Ήταν παραμονή Χριστουγέννων όταν η νύφη μου Δέσποινα μου είπε τα λόγια που θα άλλαζαν όλα για πάντα. Καθόμασταν στο τραπέζι του φαγητού στο δικό μου σπίτι, περιτριγυρισμένοι από όλη την οικογένεια, όταν γέλασε στο πρόσωπό μου και δήλωσε «Δεν θα δεις ούτε ένα λεπτό». Η φράση ήρθε αφού είχα προτείνει να χρησιμοποιήσω μέρος της σύνταξής μου για να βοηθήσω τον Νίκο, τον εγγονό μου 16 ετών, να κάνει μια εκπαιδευτική ανταλλαγή. Η σιωπή που ακολούθησε έσπασε μόνο από τον ήχο του κουταλιού μου να χτυπάει στο πιάτο. Όλοι με κοίταζαν, περιμένοντας να χαμηλώσω το κεφάλι όπως έκανα πάντα. Αλλά αυτή τη φορά κάτι διαφορετικό συνέβη. Χαμογέλασα. Το όνομά μου είναι Μαρία Παπαδοπούλου. Είμαι 72 ετών και πέρασα τα τελευταία 50 χρόνια της ζωής μου χτίζοντας μια αξιόλογη περιουσία μέσω σκληρής δουλειάς και αυστηρής οικονομίας. Ο άντρας μου πέθανε πριν από 3 χρόνια, αφήνοντας όλα στο όνομά μου. Και από τότε έγινα η μητριάρχης αυτής της οικογένειας, αλλά επίσης έγινα βάρος για τα δικά μου παιδιά. Η Δέσποινα, η νύφη μου, ποτέ δεν έκρυψε ότι με θεωρούσε εμπόδιο στα σχέδιά της να κληρονομήσει το σπίτι μου και τις οικονομίες μου. Ο γιος μου Γιώργος, που πριν με φώναζε βασίλισσά μου, τώρα μόλις σηκώνει τα μάτια από το κινητό όταν μιλάω. Το λογιστικό του γραφείο αντιμετωπίζει δυσκολίες εδώ και 2 χρόνια και μετράει κρυφά στη μηνιαία οικονομική μου βοήθεια. Μόνο η Ελένη, η μικρότερη κόρη μου που μεγάλωσε τον Νίκο μόνη της, εξακολουθεί να δείχνει κάποια στοργή, αλλά ακόμη και αυτή σωπαίνει όταν η Δέσποινα αρχίζει τις προκλήσεις της. Εκείνο το βράδυ των Χριστουγέννων, αφού όλοι έφυγαν αφήνοντας τα βρώμικα πιάτα να τα πλύνω, μόνη μου κάθισα στο σιωπηλό σαλόνι κοιτάζοντας τις φωτογραφίες που ήταν σκορπισμένες στο τραπεζάκι του καφέ. Αυτό που με χτύπησε πιο πολύ σαν κεραυνός ήταν να συνειδητοποιήσω ότι η δική μου οικογένεια είχε συγκεντρωθεί εκείνο το βράδυ όχι για να γιορτάσει τα Χριστούγεννα, αλλά για να με πιέσει να δανείσω 50.000 ευρώ για να σώσω το γραφείο του Γιώργου. Όταν δίστασα, τότε ήταν που η Δέσποινα άφησε τη σκληρή φράση της. Αλλά ήταν όταν βρήκα ένα παλιό γράμμα του αποθανόντος άντρα μου, κρυμμένο ανάμεσα στα χριστουγεννιάτικα χαρτιά που ένιωσα κάτι να κινείται μέσα μου. Είχε γράψει «Μαρία, είσαι πιο δυνατή από όσο φαντάζεσαι. Ποτέ μην αφήσεις κανέναν να σβήσει το φως σου». Η Δέσποινα δεν το ήξερε, αλλά τα σκληρά της λόγια είχαν ξυπνήσει κάτι μέσα μου που κοιμόταν για πολύ καιρό, την αξιοπρέπειά μου. Το πρωί της επόμενης μέρας ξύπνησα με μια παράξενη αποφασιστικότητα και τηλεφώνησα στον γείτονά μου Κωνσταντίνο, χήρο, όπως και εγώ και φίλο, της οικογένειάς μας εδώ και περισσότερα από 15 χρόνια. «Κωνσταντίνε, χρειάζομαι μια χάρη. Μπορείς να με πας στο κέντρο της πόλης σήμερα?» Η φωνή του έδειχνε έκπληξη από τον χαμό του άντρα μου. Σπάνια έβγαινα από το σπίτι για κάτι που δεν ήταν απαραίτητο. Ενώ ετοιμαζόμουν, κοίταξα στον καθρέφτη και είδα όχι την ηλικιωμένη ηττημένη που έβλεπε η οικογένειά μου, αλλά μια γυναίκα που είχε ακόμη πολλά να πει και να κάνει. Όταν ο Κωνσταντίνος κόρναξε από έξω, πήρα την τσάντα μου που περιείχε όλα τα σημαντικά έγγραφα και ψιθύρισα στο άδειο σπίτι. Δεν ξέρω ακριβώς πώς ακόμη, αλλά θα ξανακερδίσω τη θέση μου σε αυτή την οικογένεια. Αλλά αυτό που δεν ήξεραν ήταν ότι όλα επρόκειτο να αλλάξουν. Η διαδρομή προς το κέντρο ήταν σιωπηλή, αλλά όχι άβολη. Ο Κωνσταντίνος, που με γνώριζε εδώ και δεκαετίες, κατάλαβε ότι κάτι σημαντικό συνέβαινε, χωρίς να χρειαστεί να ρωτήσει. «Μαρία», είπε τελικά καθώς σταματήσαμε σε ένα φανάρι, «ό,τι και αν αποφασίσεις να κάνεις, θα έχεις την υποστήριξή μου». Εκείνες οι λέξεις με γέμισαν δύναμη με έναν τρόπο που δεν περίμενα. Για πρώτη φορά μετά από χρόνια ένιωσα ότι δεν ήμουν εντελώς μόνη. Φτάσαμε στο γραφείο του δικηγόρου Χρήστου Θεοδωράκη, έναν άντρα που γνώριζα εδώ και 20 χρόνια και εμπιστευόμουν απόλυτα. Το κτίριο ήταν ένα από εκείνα τα παλιά αθηναϊκά κτίρια με τους υψηλούς οροφούς και τα μαρμάρινα σκαλοπάτια που έκαναν κάθε επίσκεψη να μοιάζει σπουδαία. Καθώς ανεβαίναμε στον 3ο όροφο, ένιωθα τον παλμό μου να επιταχύνει όχι από την κούραση, αλλά από τη συναισθηματική βαρύτητα αυτού που επρόκειτο να κάνω. Ο Κίλεν Χρήστος με υποδέχτηκε με το γνωστό του ζεστό χαμόγελο, αλλά τα μάτια του έδειχναν ανησυχία. Είχε μάθει να διαβάζει τους πελάτες του μετά από τόσα χρόνια πρακτικής και κάτι στο βλέμμα μου του έλεγε ότι αυτή δεν θα ήταν μια συνηθισμένη επίσκεψη. «Κύρους Μαρία», είπε καθώς με οδηγούσε στο γραφείο του, «πώς μπορώ να σας βοηθήσω σήμερα?» Κάθισα στην άνετη καρέκλα απέναντί του και για μια
στιγμή σκέφτηκα όλα όσα με είχαν οδηγήσει σε αυτή την κατάσταση. Οι ατέλειωτες νύχτες που δούλευα για να πληρώσω τα δίδακτρα των παιδιών μου. Οι φορές που έδινα τα τελευταία μου λεφτά για να καλύψω τις ανάγκες τους. Οι θυσίες που έκανα χωρίς να αναμένω τίποτα σε αντάλλαγμα παρά μόνο την αγάπη και τον σεβασμό τους. Και τώρα, στα γυρατιά μου, να μου φέρονται σαν να ήμουν ανεπιθύμητο βάρος. «Κι Χρήστο», άρχισα, με φωνή πιο σταθερή από όσο περίμενα, «θέλω να κάνω κάποιες αλλαγές στη διαθήκη μου. Μεγάλες αλλαγές». Τα φρύδια του σηκώθηκαν ελαφρά, αλλά δεν εξέφρασε έκπληξη. Είχε δει πολλές οικογένειες να καταραίουν γύρω από χρήματα και περιουσίες. «Φυσικά, κύρους Μαρία, πείτε μου τι έχετε στο μυαλό σας». Για τις επόμενες 2 ώρες του εξήγησα με λεπτομέρειες τι είχε συμβεί κατά τη διάρκεια των τελευταίων μηνών. Του είπα για τη σταδιακή αλλαγή στη στάση των παιδιών μου, για τους υπενιγμούς σχετικά με το βάρος που αντιπροσώπευα, για τη σκληρότητα της Δέσποινας και την αδυναμία του Γιώργου να τη σταματήσει. Του περιέγραψα τις πιέσεις για το δάνειο, τις απαιτήσεις για χρήματα που παρουσιάζονταν σαν βοήθεια στην οικογένεια, αλλά στην πραγματικότητα ήταν απλή εκμετάλλευση. Καθώς μιλούσα, ένιωθα μια παράξενη ανακούφιση. Για πρώτη φορά, κάποιος άκουγε την αλήθεια για τη δική μου οικογένεια, χωρίς να με κρίνει ή να προσπαθήσει να με πείσει να καταλάβω τη δύσκολη θέση των παιδιών μου. Ο κύριος Χρήστος με άκουσε με υπομονή, κάνοντας σημειώσεις και κουνώντας το κεφάλι του με κατανόηση. «Κύριε Μαρία», είπε τελικά, «αυτό που περιγράφετε είναι δυστυχώς πιο συχνό από όσο νομίζουμε. Πολλοί ηλικιωμένοι γονείς αντιμετωπίζουν παρόμοιες καταστάσεις. Το ερώτημα είναι τι θέλετε να κάνετε γι' αυτό». Ανάπνευσα βαθιά. Θέλω να τους στείλω ένα μήνυμα. Θέλω να καταλάβουν ότι δεν είμαι απλώς μια γριά που περιμένει να πεθάνει για να τους αφήσει την περιουσία της. Θέλω να ξέρουν ότι έχω επιλογές και ότι η συμπεριφορά τους έχει συνέπειες. Ο δικηγόρος κούνησε το κεφάλι του. «Τι είδους αλλαγές έχετε στο μυαλό σας?» «Πρώτα απ' όλα», είπα, «θέλω να αλλάξω τους κληρονόμους. Το μεγαλύτερο μέρος της περιουσίας μου θέλω να πάει στον Νίκο, τον εγγονό μου. Είναι το μόνο μέλος της οικογένειας που εξακολουθεί να με αγαπάει ειλικρινά. Στον Γιώργο και την Ελένη θα αφήσω κάτι, αλλά όχι το κύριο, μέρος. Και η Δέσποινα...» Σταμάτησα για μια στιγμή. «Η Δέσποινα δεν θα δει ούτε ένα λεπτό». Ο κύριο Χρήστος σημείωνε προσεκτικά. «Αυτό είναι το δικαίωμά σας φυσικά, αλλά θέλω να είστε σίγουροι για τις συνέπειες. Μια τέτοια αλλαγή θα δημιουργήσει σοβαρές εντάσεις στην οικογένεια». «Οι εντάσεις υπάρχουν ήδη», απάντησα. «Απλώς εγώ ήμουν αυτή που υπέφερε σιωπηλά. Τώρα θέλω να καταλάβουν ότι υπάρχουν όρια στην ανοχή μου». «Υπάρχει κάτι άλλο που θέλετε να προσθέσουμε?» «Ναι, θέλω να προσθέσουμε έναν όρο. Αν κάποιος από τους κληρονόμους μου αμφισβητήσει τη διαθήκη ή προσπαθήσει να την ακυρώσει, θα χάσει αυτομάτως και αυτό το μικρό μέρος που του αφήνω. Όλα θα πάνε στον Νίκο». Ο δικηγόρος χαμογέλασε, ένα χαμόγελο που έδειχνε ότι σεβόταν την αποφασιστικότητά μου. «Αυτό που περιγράφεται ονομάζεται ρήτρα μη αμφισβήτησης. Είναι απόλυτα νόμιμη και πολύ αποτελεσματική». Καθώς μιλούσαμε για τις λεπτομέρειες, ένιωσα μια περίεργη γαλήνη να με κατακλείζει. Για πρώτη φορά εδώ και χρόνια έπαιρνα τον έλεγχο της κατάστασης. Δεν ήμουν πια η παθητική μητέρα που δεχόταν οτιδήποτε της έκαναν τα παιδιά της. Έγινα μια γυναίκα που προστάτευε τον εαυτό της και τις αξίες της. «Κύριο Μαρία», είπε ο δικηγόρος καθώς ετοιμάζαμε να ολοκληρώσουμε, «θέλω να σας ρωτήσω κάτι. Αυτή η απόφαση βασίζεται στην οργή σας ή είναι κάτι που έχετε σκεφτεί προσεκτικά?» Η ερώτηση με έκανε να σταματήσω και να σκεφτώ. «Κύριος Χρήστο, δεν είναι οργή. Είναι απογοήτευση που μετατράπηκε σε σοφία. Πέρασα πολλά χρόνια πιστεύοντας ότι αν έδινα αρκετά, αν θυσιάζομαι αρκετά, θα κέρδιζα την αγάπη και τον σεβασμό των παιδιών μου. Αλλά κατάλαβα ότι όσα κι αν δώσω, όσο κι αν θυσιαστώ, δεν θα είναι ποτέ αρκετά. Θα θέλουν πάντα περισσότερα. Και στη διαδικασία έχασα τον εαυτό μου. Και τώρα τον ξανανιάζεται». Ακριβώς. Ανακαλύπτω από την αρχή ποια είμαι όταν δεν προσπαθώ να ικανοποιήσω συνέχεια τις απαιτήσεις των άλλων. Ο κύριος Χρήστος μου έδωσε ένα φάκελο με όλα τα έγγραφα. Θα χρειαστούν μερικές μέρες για να ολοκληρώσουμε όλες τις διαδικασίες. Θα σας καλέσω
να υπογράψετε τα τελικά έγγραφα μέχρι το τέλος της εβδομάδας. Καθώς στεκόμουν για να φύγω, ένιωσα ένα παράξενο βάρος να φεύγει από τους ώμους μου. Δεν ήταν το βάρος της απόφασης. Αυτή ήταν σωστή και το ήξερα. Ήταν το βάρος των ετών που είχα φέρει τις προσδοκίες, τις απαιτήσεις και τις απογοητεύσεις μιας οικογένειας που είχε πάψει να με βλέπει σαν άνθρωπο και με έβλεπε μόνο σαν πηγή χρημάτων. Ο Κωνσταντίνος με περίμενε στο αυτοκίνητο διαβάζοντας εφημερίδα. Όταν με είδε να βγαίνω, από το κτίριο κατέβασε το παράθυρο. «Πώς πήγε?» ρώτησε με ανησυχία. «Πήγε καλά», απάντησα καθώς έμπαινα στο αυτοκίνητο. «Νομίζω ότι μόλις έκανα την πιο σημαντική απόφαση της ζωής μου». Καθώς γυρίζαμε σπίτι, κοίταξα έξω από το παράθυρο τους δρόμους της Αθήνας που γνώριζα τόσο καλά. Κάθε γειτονιά, κάθε πλατεία είχε μνήμες από τα παιδικά χρόνια των παιδιών μου, από τις εποχές που ήμασταν μια πραγματική οικογένεια, από τα χρόνια που η αγάπη ήταν αμοιβαία και ειλικρινής. «Μαρία», είπε ο Κωνσταντίνος καθώς σταματούσαμε μπροστά στο σπίτι μου, «αν χρειαστείς οτιδήποτε, να μιλήσεις, να βγεις, κάπου, ό,τι θες, ξέρεις ότι είμαι εδώ». Τον κοίταξα και είδα στα μάτια του την ίδια ειλικρίνεια που είχα χάσει από τα μάτια των παιδιών μου. «Σε ευχαριστώ, Κωνσταντίνε. Δεν ξέρεις πόσο σημαντικό είναι να έχω κάποιον που με στηρίζει χωρίς να θέλει κάτι σε αντάλλαγμα». Μπαίνοντας στο σπίτι, ένιωσα μια περίεργη αλλαγή στην ατμόσφαιρα. Ήταν το ίδιο σπίτι, με τα ίδια έπιπλα, τις ίδιες φωτογραφίες στους τοίχους. Αλλά κάτι είχε αλλάξει. Εγώ είχα αλλάξει. Αυτό το σπίτι δεν ήταν πια ένας χώρος όπου περίμενα παθητικά να μου συμβούν τα πράγματα. Ήταν ο χώρος όπου έπαιρνα αποφάσεις που θα καθόριζαν το μέλλον όλων μας. Πήγα στην κουζίνα και βάλα καφέ. Καθώς περίμενα να βράσει το νερό, άκουσα το τηλέφωνο να χτυπάει. Για μια στιγμή δίστασα. Ίσως ήταν κάποιο από τα παιδιά μου και δεν ήμουν σίγουρη αν ήμουν έτοιμη να τους αντιμετωπίσω ακόμη, αλλά αποφάσισα να απαντήσω. «Γεια σου, μαμά», ήταν η φωνή της Ελένης. Ακουγόταν κουρασμένη. «Πώς περνάς?» «Καλά, κόρη μου», απάντησα, προσπαθώντας να κρατήσω τη φωνή μου φυσιολογική. «Εσύ τι κάνεις?» «Ήθελα να μιλήσουμε για χθες το βράδυ. Ξέρω ότι η Δέσποινα ήταν λίγο άκαρδη. Αλλά ξέρεις πώς είναι όταν αγχώνεται για το γραφείο του Γιώργου». Εκεί ήταν πάλι. Η δικαιολογία, η προσπάθεια να ελαχιστοποιήσει τη σκληρότητα που είχα υποστεί. Παλιά θα είχα συγχωρήσει αμέσως, θα είχα βρει δικαιολογίες για τη συμπεριφορά τους. Αλλά τώρα, «Ελένη», είπα ήρεμα, «χρειάζομαι κάποιες μέρες για να σκεφτώ τα πράγματα. Δεν είμαι θυμωμένη, αλλά χρειάζομαι χώρο». Υπήρξε μια σιωπή στην άλλη άκρη της γραμμής. «Μαμά, μήπως παρεξήγησες κάτι? Ξέρω ότι ήσουν στεναχωρημένη χθες, αλλά...» «Δεν παρεξήγησα τίποτα, κόρη μου. Άκουσα πολύ καθαρά τι μου είπε η νύφη σας. Και είδα πολύ καθαρά ότι κανένας από εσάς δεν τη σταμάτησε. Μαμά, δεν θέλουμε να είσαι στεναχωρημένη. Αν θες, θα μιλήσω στη Δέσποινα να σου ζητήσει συγγνώμη». «Δεν θέλω συγγνώμη από τη Δέσποινα, Ελένη. Θέλω σεβασμό. Και αυτό είναι κάτι που δεν μπορεί να δοθεί με απλές λέξεις. Πρέπει να κερδιθεί». Η σιωπή που ακολούθησε ήταν βαριά. Τελικά, η Ελένη μίλησε με φωνή που έτρεμε ελαφρά. «Μαμά, δεν καταλαβαίνω τι θέλεις να κάνουμε. Πες μας τι θέλεις και θα το κάνουμε». «Αυτό που θέλω, Ελένη, δεν μπορεί να γίνει με απλές εντολές. Θέλω να σταματήσετε να με βλέπετε σαν ATM που περπατάει. Θέλω να με θυμάστε ότι είμαι η μητέρα σας, όχι η υπάλληλός σας. Θέλω να καταλάβετε ότι τα λεφτά που ζητάτε είναι το αποτέλεσμα δεκαετιών σκληρής δουλειάς και θυσιών». «Το καταλαβαίνουμε αυτό, μαμά». «Όχι, δεν το καταλαβαίνετε», τη διέκοψα με περισσότερη αποφασιστικότητα από όσο περίμενα από τον εαυτό μου. «Αν το καταλαβαίνατε, δεν θα αφήνατε την ύφη σας να μου μιλάει έτσι στο δικό μου σπίτι. Δεν θα με πιέζατε για λεφτά, ενώ ταυτόχρονα με κάνετε να νιώθω ότι είμαι βάρος». Άκουσα την Ελένη να αναστενάζει. «Μαμά, τι μπορούμε να κάνουμε για να διορθώσουμε αυτό?» «Τίποτα αυτή τη στιγμή. Χρειάζομαι χρόνο να σκεφτώ και εσείς χρειάζεστε χρόνο να καταλάβετε τι έχετε κάνει». Αφού έκλεισα το τηλέφωνο, κάθισα στην κουζίνα μου πίνοντας τον καφέ που είχα φτιάξει. Η συνομιλία με την Ελένη μου είχε δείξει κάτι σημαντικό. Τα παιδιά μου, πραγματικά, δεν κατάλαβαν τη βαρύτητα της κατάστασης.
Στο μυαλό τους, αυτό ήταν μια παρεξήγηση που θα μπορούσε να λυθεί με μερικές συγγνώμες και υποσχέσεις. Δεν είχαν συνειδητοποιήσει ότι κάτι θεμελιώδες είχε σπάσει στη σχέση μας. Τις επόμενες μέρες προσπάθησα να δημιουργήσω μια νέα ρουτίνα για τον εαυτό μου. Ξυπνούσα κάθε πρωί στις 7, έπινα τον καφέ μου σιγά σιγά κοιτάζοντας τον κήπο από το παράθυρο της κουζίνας και μετά έκανα τις δουλειές του σπιτιού με έναν περίεργο τρόπο συγκεντρωμένη. Ήταν σαν να έβλεπα το σπίτι μου με νέα μάτια, όχι σαν χώρο όπου περίμενα τις επισκέψεις της οικογένειάς μου, αλλά σαν το δικό μου προσωπικό καταφύγιο. Ένα απόγευμα, καθώς οργάνωνα τις παλιές φωτογραφίες στο σαλόνι, βρήκα ένα άλμπουμ που δεν είχα ανοίξει εδώ και χρόνια. Στις πρώτες σελίδες ήταν φωτογραφίες από τα πρώτα χρόνια του γάμου μου, όταν ο Δημήτρης και εγώ ήμασταν νέοι και γεμάτοι όνειρα. Υπήρχε μία φωτογραφία που με συγκίνησε ιδιαίτερα. Ήμουν έγκυος με τον Γιώργο, καθόμουν στον κήπο φορώντας ένα απλό φόρεμα και ο Δημήτρης με αγκάλιαζε από πίσω. Και οι δύο χαμογελούσαμε με μία αθωότητα που μου φάνηκε σχεδόν ξένη τώρα. Γύρισα τις σελίδες και είδα τη ζωή μας να ξεδιπλώνεται σε φωτογραφίες. Ο Γιώργος ως μωρό, μετά ως παιδί που έπαιρνε τα πρώτα του βήματα. Η γέννηση της Ελένης 3 χρόνια αργότερα. Χριστούγεννα, γενέθλια, διακοπές, στο χωριό. Κάθε φωτογραφία ήταν μια μαρτυρία των θυσιών που είχα κάνει. Τα ρούχα που δεν αγόρασα για τον εαυτό μου για να αγοράσω στα παιδιά, οι έξοδοι που δεν έκανα για να πληρώσω τα μαθήματα μουσικής τους, οι φορές που έφαγα μόνο ένα κομμάτι ψωμί για δείπνο για να έχουν εκείνα κρέας στο τραπέζι. Σε μια φωτογραφία, ο Γιώργος ήταν περίπου 12 ετών και κρατούσε ένα δίπλωμα από το σχολείο. Θυμήθηκα εκείνη τη μέρα, τόσο ζωηρά, είχα δουλέψει διπλή βάρδια για έναν ολόκληρο μήνα για να πληρώσω τα έξτρα μαθήματα που του χρειάζονταν στα μαθηματικά. Όταν πήρε το δίπλωμα, με αγκάλιασε και μου είπε «Μαμά, όταν μεγαλώσω θα σε φροντίζω όπως εσύ φροντίζεις εμένα». Πού είχε πάει εκείνο το αγόρι που έκανε τέτοιες υποσχέσεις? Σε μια άλλη φωτογραφία, η Ελένη ήταν περίπου 15 και έκλαιγε γιατί δεν μπορούσε να πάει σε μια εκδρομή του σχολείου. Τα χρήματα ήταν λίγα εκείνη την περίοδο. Θυμάμαι ότι πούλησα τα χρυσά σκουλαρίκια που μου είχε χαρίσει η μητέρα μου για να μπορέσει να πάει με τους φίλους της. Όταν το έμαθε, με αγκάλιασε κλαίγοντας και μου είπε «Μαμά, είσαι η καλύτερη μητέρα του κόσμου. Θα σε αγαπώ για πάντα». Και τώρα αυτή η ίδια κόρη δεν μπορούσε καν να σταματήσει την ύφη της να με προσβάλλει. Καθώς έκλεισα το άλμπουμ, ένιωσα ένα κύμα μελαγχολίας να με κατακλείζει. Δεν ήταν νοσταλγία, ήταν θλίψη για κάτι που είχε χαθεί για πάντα. Η αθωότητα εκείνων των στιγμών, η πίστη ότι η αγάπη και η αφοσίωση θα ανταποδίδονται αυτομάτως, η ελπίδα ότι τα παιδιά μου θα μεγάλωναν κρατώντας τις αξίες που τους δίδαξα. Το τηλέφωνο χτύπησε πάλι, διακόπτοντας τις σκέψεις μου. Αυτή τη φορά ήταν ο Γιώργος. Η φωνή του ακουγόταν ανυπόμονη και ελαφρά εκνευρισμένη. «Μαμά, μίλησα με την Ελένη. Μας είπε ότι είσαι στεναχωρημένη για το θέμα με τη Δέσποινα. Κοίτα, ίσως ήταν λίγο σκληρή, αλλά είμαστε όλοι πιεσμένοι με τα οικονομικά. Δεν μπορούμε να αφήσουμε αυτό το θέμα να χαλάσει τη σχέση μας». Η ευκολία με την οποία απέρριπτε τα συναισθήματά μου με άφησε άφωνη για μια στιγμή. «Γιώργο», είπα τελικά, «αυτό δεν είναι θέμα μιας στιγμιαίας κακής διάθεσης. Αυτό είναι θέμα σεβασμού». «Μαμά, είμαι 48 ετών. Νομίζω ότι ξέρω πώς να φέρομαι στη μητέρα μου». «Προφανώς όχι, αφού αφήνεις τη γυναίκα σου να με μιλάει σαν σκύλα στο δικό μου σπίτι». Υπήρξε μια σιωπή στην άλλη άκρη της γραμμής. Μετά η φωνή του έγινε πιο σκληρή. «Μαμά, η Δέσποινα είναι η γυναίκα μου. Δεν θα αφήσω κανέναν, ούτε καν εσένα, να την προσβάλλει». Εκείνες οι λέξεις με χτύπησαν περισσότερο από οποιαδήποτε προσβολή της Δέσποινας. Ο γιος μου, το παιδί που είχα μεγαλώσει με τόσο κόπο και αγάπη, μόλις μου είχε πει ότι η γυναίκα του ήταν πιο σημαντική από τη μητέρα του, ότι θα την προστάτευε από εμένα, όχι εμένα από εκείνη. «Γιώργο», είπα με φωνή που άρχισε να τρέμει παρά τη θέλησή μου, «εγώ δεν την προσέβαλα, εκείνη με προσέβαλε και εσύ το άφησες να συμβεί. Μαμά, μην το κάνεις αυτό πιο δραματικό από όσο είναι. Όλες οι οικογένειες έχουν τις εντάσεις τους». Αυτό δεν ήταν ένταση, Γιώργο, ήταν ταπείνωση. Και το γεγονός ότι δεν μπορείς να το καταλάβεις, μου λέει
όσα χρειάζομαι να ξέρω. Τι θα πει αυτό? Θα πει ότι χρειάζομαι χρόνο να σκεφτώ για τη σχέση μας. Για όλες τις σχέσεις μου με την οικογένεια. «Μαμά, μην το κάνεις αυτό. Χρειαζόμαστε εκείνα τα λεφτά για το γραφείο. Δεν μπορώ να χάσω τη δουλειά μου τώρα». Και εκεί ήταν η αλήθεια πίσω από όλα τα «συγγνώμη» και «καταλαβαίνουμε». Δεν ήταν στεναχωρημένος επειδή με είχε βλάψει. Ήταν αγχωμένος επειδή φοβόταν μήπως δεν του δώσω τα λεφτά. Η ανακαλύπτα αυτή με γέμισε με μια παράξενη γαλήνη. Δεν υπήρχε πια αμφιβολία στο μυαλό μου για το τι έπρεπε να κάνω. «Γιώργο», είπα ήρεμα, «η απόφαση που πήρες να στηρίξεις τη γυναίκα σου ενάντια στη μητέρα σου έχει συνέπειες. Και μερικές από αυτές τις συνέπειες δεν μπορώ να τις αλλάξω ούτε εγώ». «Τι θα πει αυτό?» «Θα το μάθεις σύντομα», απάντησα και έκλεισα το τηλέφωνο. Για πρώτη φορά εδώ και εβδομάδες ένιωσα μια πραγματική ηρεμία. Η συνομιλία με τον Γιώργο είχε αφαιρέσει κάθε τελευταία ελπίδα ότι τα παιδιά μου θα μπορούσαν να κατανοήσουν τη βλάβη που είχαν προκαλέσει με τη δική τους θέληση. Ήταν τόσο εμβαπτισμένα στην ιδέα ότι τα χρήματά μου ήταν δική τους ιδιοκτησία που δεν μπορούσαν καν να δουν πώς η συμπεριφορά τους με έκανε να νιώθω. Εκείνο το βράδυ κάθισα στο μπαλκόνι του σπιτιού μου κοιτάζοντας τα φώτα της Αθήνας να ανάβουν ένα προς ένα. Ο Κωνσταντίνος βγήκε στο δικό του μπαλκόνι και μου φώναξε «Καλησπέρα Μαρία». «Όλα καλά». «Όλα καλά, Κωνσταντίνε», απάντησα. «Μάλιστα νομίζω ότι αρχίζουν να γίνονται καλύτερα», μου χαμογέλασε. «Χαίρομαι που σε ακούω να λες αυτό. Αν θέλεις παρέα για καφέ αύριο, ξέρεις που θα με βρεις». Καθώς μπήκα μέσα για να ετοιμαστώ για τον ύπνο, σκέφτηκα τη διαφορά ανάμεσα στην εγγυήνη στοργή του Κωνσταντίνου και την υπολογιστική αγάπη των παιδιών μου. Ο Κωνσταντίνος δεν ήθελε τίποτα από εμένα, ούτε λεφτά, ούτε υπηρεσίες, ούτε θυσίες. Απλώς απολάμβανε την παρέα μου και με σεβόταν σαν άνθρωπο. Εκείνη τη νύχτα είδα έναν περίεργο όνειρο. Ήμουν πάλι νέα στα 30 μου και κρατούσα τα χέρια των παιδιών μου καθώς περπατούσαμε στο πάρκο. Αλλά στο όνειρο, κάθε φορά που γύριζα να τους κοιτάξω, τα πρόσωπά τους ήταν διαφορετικά, πιο σκληρά, πιο υπολογιστικά. Και στο τέλος έτρεχαν μακριά από εμένα, κλαίγοντας «Δεν έχεις πια τίποτα να μας δώσεις». Ξύπνησα με υδρότα, αλλά περίεργα δεν ένιωσα φόβο. Ένιωσα σαφήνεια. Το όνειρο ήταν η υποσυνείδητή μου επιβεβαίωση αυτού που ήδη γνώριζα. Ότι η σχέση μου με τα παιδιά μου είχε γίνει καθαρά συναλλακτική. Με αγαπούσαν όχι για αυτό που ήμουν, αλλά για αυτό που μπορούσα να τους δώσω. Την επόμενη μέρα πήρα τηλέφωνο τον κύριο Χρήστο. «Κύριο Θεοδωράκη», είπα, «είναι έτοιμα τα έγγραφα για υπογραφή». «Ναι, εκεί». «Μαρία, θα θέλατε να έρθετε σήμερα». «Θα είμαι εκεί σε μια ώρα». Καθώς ετοιμαζόμουν να βγω, κοίταξα τον εαυτό μου στον καθρέφτη. Η γυναίκα που αντίκρισα δεν ήταν πια η παθητική μητέρα που δεχόταν οτιδήποτε της έκαναν. Ήταν μια γυναίκα που είχε βρει τη δύναμη να προστατέψει τον εαυτό της και τις αξίες της. Ο Κωνσταντίνος με περίμενε ήδη στο αυτοκίνητο. «Έτοιμη για τη μεγάλη μέρα?» ρώτησε με ένα ενθαρρυντικό χαμόγελο. «Πιο έτοιμη από όσο έχω νιώσει εδώ και χρόνια», απάντησα. Καθώς οδηγούσαμε προς το γραφείο του δικηγόρου, κοίταξα έξω από το παράθυρο τους δρόμους της πόλης μου. Σκέφτηκα όλες τις θυσίες που είχα κάνει σε αυτούς τους δρόμους, τις ώρες που δούλεψα, τα ονείρια που παράτησα, τις ευκαιρίες που έχασα. Όλα για χάρη παιδιών που τώρα με έβλεπαν μόνο σαν πηγή χρημάτων. Αλλά αυτό επρόκειτο να αλλάξει. Και το πιο σημαντικό ήταν ότι δεν ένιωθα ενοχές για αυτή την αλλαγή. Ένιωθα ελευθερία. Οι 2 εβδομάδες που ακολούθησαν τα Χριστούγεννα ήταν μια οδυνηρή αποκάλυψη του πώς είχα γίνει αόρατη στη δική μου οικογένεια. Ο Γιώργος ερχόταν να με επισκέπτεται μόνο για να ελέγξει αν πλήρωνα τους λογαριασμούς στην ώρα τους και να πιέσει για το δάνειο που χρειαζόταν επιγόντως. Η Δέσποινα τον συνόδευε πάντα, εξετάζοντας κάθε δωμάτιο με μάτια ιδιοκτήτριας, κάνοντας σχόλια για απαραίτητες ανακαινήσεις και πώς αυτό το σπίτι θα ήταν τέλειο για ένα νεαρό ζευγάρι. Ένα απόγευμα άκουσα χωρίς να θέλω μια τηλεφωνική συνομιλία μεταξύ τους στον κήπο, όπου συζητούσαν ανοιχτά για το να καταφέρουν έναν γιατρό να βεβαιώσει την αυξανόμενη διανοητική μου ανικανότητα. «Μπερδεύεται, Γιώργο. Ξεχνάει που αφήνει τα πράγματα. Επαναλαμβάνει τις ίδιες ιστορίες»,
επιχειρηματολογούσε η Δέσποινα με ψεύτικη ανησυχία στη φωνή της. Αυτό που με συγκλώνησε εντελώς ήταν να ανακαλύψω ότι είχαν ήδη κλείσει ραντεβού με έναν ψυχίατρο για να με εκτιμήσουν. Έκλεισα τα μάτια και θυμήθηκα τα χρόνια που δούλευα διπλή βάρδια για να πληρώσω τις ιδιωτικές σπουδές του Γιώργου, τα ξημερώματα που φρόντιζα την έγκυο και ανήπαντρη Ελένη, τις δεκάδες φορές που δάνεισα λεφτά για το γραφείο του χωρίς να τα ζητήσω ποτέ πίσω. Θυμήθηκα επίσης τα τελευταία 3 χρόνια, όταν ο Γιώργος υποσχέθηκε ότι δεν θα χρειαζόταν ποτέ να ανησυχώ για τίποτα, ότι θα φρόντιζε τα οικονομικά μου για να με προστατεύσει από απάτες. Τι πικρή ηρωνία είχε γίνει αυτή η υπόσχεση. Κατά τη διάρκεια αυτής της φρικτής εβδομάδας, ο Νίκος προσπάθησε να με επισκεφτεί, αλλά ο Γιώργος άρχισε να ελέγχει ακόμη και αυτό, λέγοντας ότι χρειαζόμουν ξεκούραση και ότι πολλές επισκέψεις με αναστάτωναν. Ήταν σαν να με απομόνωναν συστηματικά από τον μόνο εγγονό που εξακολουθούσε να με αγαπάει αληθινά. Ένα πρωί, ενώ τακτοποιούσα παλιά χαρτιά, στο δωμάτιό μου βρήκα όλα τα γραμματάκια που μου έγραφαν τα παιδιά μου όταν ήταν μικρά. «Στην καλύτερη μαμά του κόσμου», έλεγε ένα από αυτά γραμμένο με την στραβή γραφή του Γιώργου στα 8 του. «Μαμά, είσαι ο θησαυρός μου», ήταν γραμμένο σε ένα άλλο, φτιαγμένο από την Ελένη, με σχεδάκια καρδιών. Κράτησα εκείνα τα κιτρινισμένα χαρτιά και ένιωσα δάκρυα να κυλούν στο πρόσωπό μου. Πότε η αγάπη μεταμορφώθηκε σε ευκολία. Την ίδια μέρα έκανα μια ανακάλυψη που με άφησε να τρέμω. Μερικά από τα κοσμήματά μου είχαν εξαφανιστεί, συμπεριλαμβανομένου του δαχτυλιδιού αποφύτισης, του άντρα μου που φύλαγα σε ένα ειδικό κουτάκι. Όταν ρώτησα διακριτικά την Ελένη αν το είχε δει, αποφύγε νευρικά την συζήτηση. Εκείνο το βράδυ, καθισμένη μόνη στην κουζίνα όπου μεγάλωσα τα παιδιά μου με τόση αγάπη, επιτέλους επέτρεψα στον πόνο να με κυριεύσει εντελώς. Έκλαψα όπως δεν έκλαιγα από τον χαμό του άντρα μου, για τις μη αναγνωρισμένες θυσίες, για τη μη ανταποδοτή αγάπη, για την ποδοπατημένη αξιοπρέπεια. Αλλά στη μέση των δακρύων μια ανάμνηση αναδύθηκε. Η δική μου μητέρα, στο κρεβάτι ενός νοσοκομείου, κρατώντας το χέρι μου και λέγοντας «Κόρη μου, μερικές φορές αυτοί που αγαπάμε περισσότερο είναι αυτοί που μας πληγώνουν περισσότερο. Αλλά θυμήσου, έχεις το δικαίωμα να προστατεύσεις τον εαυτό σου». Ο Κωνσταντίνος εμφανίστηκε στην πόρτα της κουζίνας εκείνη τη στιγμή. Είχα ξεχάσει ότι είχε εφεδρικό κλειδί από όταν ο άντρας μου αρρώστησε. Όταν με είδε να κλαίω, απλώς είπε «Μαρία, δεν είσαι μόνη και είσαι πιο δυνατή από όσο φαντάζονται». Και εκείνη τη στιγμή κάτι μέσα μου επιτέλους έσπασε, αλλά δεν ήταν η δύναμή μου, ήταν η αφέλειά μου. Τις επόμενες μέρες άρχισα να παρατηρώ λεπτομέρειες που πριν αγνοούσα. Η Δέσποινα είχε αρχίσει να φέρνει μια μικρή τσάντα μαζί της κάθε φορά που ερχόταν στο σπίτι. Αρχικά νόμιζα ότι περιείχε τα καλλυντικά της ή ίσως κάτι για τον Γιώργο. Αλλά μία μέρα την είδα να βγάζει έναν μικρό κατάλογο και να σημειώνει κάτι καθώς κοίταζε τα έπιπλα του σαλονιού. Όταν με είδε να την παρατηρώ, γρήγορα έκρυψε το χαρτί και χαμογέλασε με ένα γλυκό χαμόγελο που δεν έφτανε στα μάτια της. «Απλώς κάνω μια λίστα πραγμάτων που χρειάζονται επισκευή», είπε. «Για το καλό σου, Μαρία». Την ίδια εβδομάδα παρατήρησα ότι ο Γιώργος είχε αρχίσει να κάνει ερωτήσεις για τα οικονομικά μου με έναν πιο επιθετικό τρόπο. «Μαμά, πόσα ακριβώς έχεις στην τράπεζα? Τι άλλες επενδύσεις έχεις? Ξέρω ότι ο μπαμπάς είχε κρυμμένα λεφτά. Πού είναι?» Κάθε ερώτηση ήταν σαν ένα μικρό βέλος που στόχευε την καρδιά μου. Δεν ρωτούσε επειδή ανησυχούσε για την ασφάλεια μου ή την ευημερία μου. Ρωτούσε επειδή ήθελε να ξέρει πόσα θα κληρονομούσε. Μία μέρα, ο Γιώργος ήρθε με έναν φάκελο γεμάτο έντυπα. «Μαμά», είπε με τον πιο γλυκό τόνο που είχα ακούσει από εκείνον εδώ και μήνες. «Έφερα μερικά χαρτιά που πρέπει να υπογράψεις. Απλά, διαδικαστικά, πράγματα για την ασφάλειά σου». Κοίταξα τα έγγραφα και παρόλο που δεν ήμουν νομικός, μπορούσα να δω ότι ήταν κάτι πιο περίπλοκο από διαδικαστικά πράγματα. Φάνηκαν να είναι έγγραφα που θα του έδιναν κάποιο είδους έλεγχο πάνω στους λογαριασμούς μου. «Γιώργο», είπα ήρεμα, «θα ήθελα να τα δείξω στον κύριο Χρήστο πρώτα». Το πρόσωπό του σκοτίνιασε αμέσως. «Μαμά, δεν χρειάζεται δικηγόρος για αυτά. Είναι απλά διαδικαστικά». «Αν είναι τόσο απλά», απάντησα, «τότε ο κύριος Χρήστος θα μου το επιβεβαιώσει σε 5 λεπτά». Η αντίδραση του Γιώργου με πάγωσε.
Για μια στιγμή είδα κάτι στα μάτια του που δεν είχα δει ποτέ πριν. Θυμό που στόχευε εμένα, τη μητέρα του. «Μαμά, μερικές φορές νομίζω ότι δεν εμπιστεύεσαι τίποτα που κάνω για εσένα». Η φωνή του ήταν παγωμένη, σχεδόν απειλητική. «Προσπαθώ να σε προστατέψω και εσύ με κάνεις να νιώθω σαν εχθρός». Αυτά τα λόγια ήταν μια τέλεια απεικόνιση του πώς είχα γίνει στα μάτια του, ένα εμπόδιο στα σχέδιά του, όχι ένας άνθρωπος που άξιζε σεβασμό. Εκείνο το βράδυ τηλεφώνησα στον κύριο Χρήστο και του περιέγραψα τα έγγραφα. Η σιωπή του στην άλλη άκρη της γραμμής ήταν αρκετή για να καταλάβω ότι οι υποψίες μου δεν ήταν αβάσιμες. «Κύριο Μαρία», είπε τελικά, «παρακαλώ μην υπογράψετε τίποτα χωρίς να μου το δείξετε πρώτα. Αυτό που περιγράφετε ακούγεται σαν προσπάθεια να αποκτήσουν νομικό έλεγχο πάνω στα οικονομικά σας». Η επιβεβαίωση των φόβων μου με γέμισε ταυτόχρονα τρόμο και δύναμη. Τρόμο γιατί συνειδητοποίησα πόσο κοντά είχα φτάσει στο να χάσω τον έλεγχο της ζωής μου. Δύναμη γιατί είχα σταματήσει τη διαδικασία στην ώρα. Την επόμενη εβδομάδα η συμπεριφορά της οικογένειάς μου άλλαξε ριζικά. Αφού αρνήθηκα να υπογράψω τα έγγραφα, ο Γιώργος έγινε παγωμένος και απόμακρος. Η Δέσποινα σταμάτησε τελείως να προσποιείται ότι ήταν ευγενική μαζί μου. Η Ελένη, παγιδευμένη στη μέση, προσπαθούσε να κάνει τη διαμεσολαβητή, αλλά ήταν φανερό ότι είχε πάρει την πλευρά τους. «Μαμά», μου είπε, «μια μέρα ο Γιώργος απλώς θέλει να σε προστατέψει. Γιατί δυσκολεύεις τα πράγματα?» Αυτή η ερώτηση με γέμισε με μια βαθιά θλίψη. Ακόμη και η Ελένη, η πιο ευγενική από τα παιδιά μου, είχε αρχίσει να με βλέπει σαν το πρόβλημα. Μία μέρα, ενώ κάθισα μόνη στο σαλόνι, θυμήθηκα μια συνομιλία που είχα με τη μητέρα μου πριν από χρόνια. Ήμουν νεαρή μητέρα τότε, εξαντλημένη από τις ατέλειωτες απαιτήσεις των μικρών παιδιών. «Μαμά», της είχα πει, «πότε τα παιδιά αρχίζουν να εκτιμούν αυτό που κάνεις για αυτά?» Η μητέρα μου με κοίταξε με σοφία και μου είπε, «Μαρία, αν δώσεις στα παιδιά σου τα πάντα χωρίς να τους μάθεις την αξία του, θα γίνουν άνθρωποι που παίρνουν χωρίς να δίνουν. Η αγάπη χωρίς όρια δεν είναι αγάπη, είναι αδυναμία». Εκείνα τα λόγια ακουγόντουσαν σκληρά τότε, αλλά τώρα κατάλαβα την αλήθεια τους. Είχα μεγαλώσει τα παιδιά μου να πιστεύουν ότι η αφοσίωσή μου ήταν δεδομένη, ότι θα ήμουν πάντα εκεί να τα σώσω από κάθε πρόβλημα, να πληρώσω κάθε λογαριασμό, να καλύψω κάθε ανάγκη. Δεν τους είχα μάθει ποτέ ότι η αγάπη είναι δρόμος δύο κατευθύνσεων, ότι ο σεβασμός πρέπει να κερδίζεται, όχι να δίνεται τυφλά. Και τώρα, στα γυρατιά μου, σύλλεγα τους καρπούς αυτών των λαθών. Αλλά αντί για αυτομεμψία, ένιωσα μια παράξενη απελευθέρωση. Δεν ήταν πολύ αργά για να αλλάξω τη δυναμική. Δεν ήταν πολύ αργά για να διδάξω στα παιδιά μου μια τελευταία κρίσιμη διδάσκαλο, ότι οι πράξεις έχουν συνέπειες και ότι ακόμη και η μητρική αγάπη έχει όρια. Εκείνη την περίοδο, ο μόνος που εξακολουθούσε να με επισκέπτεται με αληθινή στοργή ήταν ο Νίκος. Παρά τις προσπάθειες του πατέρα του να περιορίσει τις επισκέψεις του, ο έφηβος εγγονός μου βρίσκε τρόπους να έρχεται να με δει. Μία απόγευμα, καθώς πίναμε τσάι στον κήπο, με ρώτησε κάτι που με συγκίνησε βαθιά. «Γιαγιά, γιατί ο μπαμπάς και η μαμά μιλούν για εσένα σαν να είσαι βάρος?» «Εσύ δεν είσαι βάρος. Εσύ είσαι η γιαγιά μου». Η αθωότητα στη φωνή του με έκανε να ρίξω δάκρυα. «Νίκο», του είπα, «μερικές φορές οι μεγάλοι ξεχνούν τι είναι πραγματικά σημαντικό. Ξεχνούν ότι η οικογένεια δεν είναι για τα λεφτά. Τα λεφτά είναι για την οικογένεια». «Εγώ δεν θα σε ξεχάσω ποτέ, γιαγιά», είπε κρατώντας το χέρι μου. «Και όταν μεγαλώσω θα φροντίζω εσένα όπως εσύ φρόντισες όλους μας». Εκείνες οι λέξεις μου έδωσαν περισσότερη παρηγοριά από οτιδήποτε άλλο. Στον Νίκο έβλεπα την ελπίδα, όχι μόνο για τη δική μου ασφάλεια στο μέλλον, αλλά για το ότι κάτι από τις αξίες που είχα προσπαθήσει να μεταδώσω είχε φτάσει σε έναν από τους απογόνους μου. Εκείνο το βράδυ, καθώς ετοιμαζόμουν για ύπνο, κοίταξα τον εαυτό μου στον καθρέφτη της κρεβατοκάμαράς μου. Η γυναίκα που αντίκρισα δεν ήταν πια το θύμα που είχα γίνει τους τελευταίους μήνες. Ήταν μια γυναίκα που είχε περάσει μέσα από τη φωτιά και είχε βγει δυναμωμένη. Είχα κάνει λάθη, μεγάλα λάθη, στον τρόπο που μεγάλωσα τα παιδιά μου, αλλά δεν ήταν πολύ αργά για να τα διορθώσω. Άνοιξα το σιρτάρι της Κωμό και έβγαλα μια παλιά φωτογραφία, εγώ και ο Δημήτρης, την ημέρα του γάμου μας. Ήμασταν τόσο νέοι, τόσο γεμάτοι ελπίδες και όνειρα.
Είχαμε σχεδιάσει μια ζωή μαζί, μια οικογένεια που θα χτιζόταν πάνω σε αγάπη και σεβασμό. Ο Δημήτρης δεν ήταν εκεί για να δει τι είχε γίνει η οικογένειά μας, αλλά ήξερα τι θα έλεγε αν ήταν. Θα μου έλεγε ότι είχα κάνει αρκετές θυσίες, ότι ήταν ώρα να φροντίσω τον εαυτό μου. «Δημήτρη μου», ψιθύρισα στη φωτογραφία, «θα κάνω αυτό που έπρεπε να είχα κάνει εδώ και χρόνια. Θα διδάξω στα παιδιά μας την τιμή και τον σεβασμό, ακόμη και αν αυτό σημαίνει ότι θα πονέσω. Γιατί αυτό που κάνω τώρα δεν είναι εκδίκηση, είναι εκπαίδευση». Την επόμενη μέρα, ο κύριος Χρήστος μου τηλεφώνησε. «Κύριε Μαρία, έχω ολοκληρώσει όλα τα έγγραφα που συζητήσαμε. Είστε έτοιμοι να τα υπογράψετε». Η φωνή του ήταν ήρεμη αλλά σοβαρή, σαν να καταλάβαινε τη βαρύτητα αυτού που επρόκειτο να κάνω. «Ναι», απάντησα χωρίς δισταγμό. «Είμαι έτοιμη». Καθώς έκλεισα το τηλέφωνο, κοίταξα γύρω στο σπίτι που είχα γεμίσει με τόσες αναμνήσεις. Σε λίγες ώρες θα είχα κάνει ένα βήμα που θα άλλαζε για πάντα τη δυναμική της οικογένειάς μου. Δεν ήταν βήμα που έκανα από θυμό ή εκδίκηση. Ήταν βήμα που έκανα από αγάπη. Μια διαφορετική αγάπη από αυτή που είχα δείξει μέχρι τώρα. Μια αγάπη που περιελάμβανε όρια, συνέπειες και διδάγματα. Και όπως κάθε αληθινό διδάσκαλος ξέρει, μερικές φορές τα πιο σημαντικά μαθήματα είναι και τα πιο δύσκολα να διδαχθούν. Η απόφαση ήρθε μια κοινή Δευτέρα, όταν ο κύριος Χρήστος Θεοδωράκης, ο δικηγορός μου εδώ και 20 χρόνια, τηλεφώνησε με επίγον ύφος. «Κύριος Μαρία, πρέπει να μιλήσω μαζί σας προσωπικά σήμερα. Είναι σημαντικό». Η φωνή του είχε έναν τόνο που δεν είχα ακούσει ποτέ πριν. Ο Κωνσταντίνος με πήγε στο γραφείο, όπου ο κύριος Χρήστος με περίμενε με σοβαρή έκφραση. «Κύριος Μαρία, ο γιος σας Γιώργος ήρθε εδώ την περασμένη εβδομάδα ρωτώντας για κυδαιμονία. Θέλει να αρχίσω διαδικασία για να σας κηρύξω ανίκανοι να διαχειριστείτε τα δικά σας αγαθά». Οι λέξεις έπεσαν επάνω μου σαν κουβάς παγωμένο νερό. Ο δικός μου γιος, που θύλασα και μεγάλωσα, προσπαθούσε να με κλέψει νομικά. Ο Χρήστος συνέχισε. Του είπα ότι δεν θα το έκανα αυτό, αλλά μπορεί να αναζητήσει άλλον δικηγόρο. Η κυρία πρέπει να προστατευθεί. Για 2 ώρες καθισμένη σε εκείνη την αίθουσα, πήρα την πιο δύσκολη απόφαση της ζωής μου. Δεν θα ήταν απλώς μια αλλαγή στη διαθήκη. Θα ήταν μια πλήρης αναδιοργάνωση των περιουσιακών μου στοιχείων για να προστατευθώ όσο ήμουν ακόμη ζωντανή. Πρώτον, μετέφερα το σπίτι σε ένα νομικό πρόσωπο που θα το ελέγχω μόνο εγώ, καθιστώντας αδύνατη οποιαδήποτε προσπάθεια εξαναγκαστικής πώλησης. Δεύτερον, διέρεσα τις οικονομίες μου σε 3 διαφορετικούς λογαριασμούς. Έναν για εμένα, έναν κλειδωμένο για τον Νίκο μέχρι τα 25 του και έναν τρίτο που θα μπορούσε να προσπελαστεί μόνο με τη ρητή μου εξουσιοδότηση. Τρίτον, και το πιο οδυνηρό απ' όλα, συνέταξα έγγραφο, δίνοντας εξουσιοδότηση μόνο στον κύριο Χρήστο και τον Κωνσταντίνο, κόβοντας οποιαδήποτε εξουσία που θα μπορούσε να έχει ο Γιώργος πάνω στις αποφάσεις μου. Ήταν σαν να κηρύσω πόλεμο εναντίον του δικού μου γιου, αλλά ήταν ο μόνος τρόπος να επιβιώσω. Το πιο δύσκολο ήταν να δεχτώ ότι έπρεπε να προσποιηθώ. Χρήστος πρότεινε να συνεχίσω να συμπεριφέρομαι κανονικά στο σπίτι, χωρίς να αποκαλύψω τις αλλαγές, ενώ εκείνος θα φρόντιζε διακριτικά για όλη τη γραφειοκρατία. «Κύριος Μαρία, αν υποπτευθούν, μπορεί να προσπαθήσουν να επιταχύνουν τη διαδικασία κυδαιμονίας ή ακόμη και να πάρουν πιο δραστικά μέτρα». Τα μάτια του μου είπαν αυτό που δεν μπορούσε να πει. Η δική μου οικογένεια θα μπορούσε να είναι επικίνδυνη για εμένα. Βγήκα από το γραφείο, ξέροντας ότι είχα κάψει γέφυρες που ίσως δεν θα μπορούσαν ποτέ να ξαναχτιστούν. Αλλά όταν ο Κωνσταντίνος με ρώτησε αν ήμουν καλά κατά τη διάρκεια του ταξιδιού επιστροφής, ανάπνευσα βαθιά και απάντησα. «Κωνσταντίνε, για πρώτη φορά εδώ και χρόνια φροντίζω τον εαυτό μου». Αυτό που δεν ήξερα ήταν ότι ο Νίκος είχε ακολουθήσει τον Γιώργο στο γραφείο άλλου δικηγόρου εκείνη την ίδια μέρα και είχε ανακαλύψει το πλήρες σχέδιο. Και όταν θα ερχόταν να μου πει, όλα θα εκρήγνιαν. Η στιγμή ήρθε 3 μέρες αργότερα. Ο Νίκος εμφανίστηκε στην πόρτα μου μετά το σχολείο με κόκκινα μάτια και χέρια που έτρεμαν. «Γιαγιά, πρέπει να σου πω κάτι πολύ σοβαρό». Είχε ακολουθήσει τον πατέρα του στο γραφείο του κύριου Σπύρου Κατσάρη, έναν δικηγόρο που δεν γνώριζα, και μέσω ανοιχτού παραθύρου είχε ακούσει όλη τη συνομιλία.
Ο μπαμπάς θέλει ο γιατρός να πει ότι έχεις Αλτσχάιμερ, γιαγιά. Θα επινοήσουν ότι μπερδεύεσαι, ότι ξεχνάς τα πράγματα, ότι χρειάζεσαι ειδική φροντίδα. Η καρδιά μου σχεδόν σταμάτησε όταν συνέχισε και υπάρχουν κι άλλα. Η θεία Δέσποινα ήταν μαζί. Είπε ότι όταν καταφέρουν να σε εσωτερήσουν θα πουλήσουν το σπίτι και θα μοιραστούν τα λεφτά. Εκείνη τη στιγμή κοίταξα τον 16χρονο εγγονό μου και δεν είδα ένα παιδί, αλλά τον μόνο μου αληθινό σύμμαχο. «Νίκο», είπα κρατώντας τα χέρια του, «έχεις το κουράγιο να με βοηθήσεις να σώσω την οικογένειά μας». Και όταν ήρθαν για δείπνο εκείνο το βράδυ, φέρνοντας τον Γκί, κατσάρι για ανεπίσημη διαβούλευση στο σπίτι, ήμασταν έτοιμοι. Η διαβούλευση με τον κύριο Σκατσάρη ήταν μια ντροπιαστική παράσταση που μου άνοιξε εντελώς τα μάτια. Ο Γιώργος είχε προετοιμάσει τον γιατρό για τα συμπτώματα που έπρεπε να παρατηρήσει και η Δέσποινα έμεινε όλη την ώρα να ψιθυρίζει παραδείγματα της διανοητικής μου σύγχυσης. Αλλά ο Νίκος και εγώ είχαμε προετοιμάσει μια παγίδα. Ο εγγονός μου, κρυμμένος στην κουζίνα, κατέγραφε όλη τη συνομιλία στο κινητό του, συμπεριλαμβανομένης της στιγμής που η Δέσποινα πρόσφερε επιπλέον χρήματα στον γιατρό να επιταχύνει τη διάγνωση. Όταν ο κύριο Κατσάρης έφυγε, παρέμεινα σιωπηλή, αφήνοντάς τους να πιστεύουν ότι είχαν κερδίσει. Μόνο την επόμενη μέρα, όταν ο Κωνσταντίνος έφερε τον κύριο Χρήστο για τυχαία επίσκεψη, βγήκε η αλήθεια στο φως. Μπροστά στον Γιώργο και τη Δέσποινα, ο δικηγόρος ανακοίνωσε: «Κυρία Μαρία, όλα τα έγγραφα έχουν καταχωριστεί σύμφωνα με τις οδηγίες σας. Τα αγαθά σας είναι προστατευμένα και η κυρία διατηρεί πλήρη έλεγχο σε όλα». Η σιωπή που ακολούθησε έσπασε από τον ήχο της ηχογράφησης στο κινητό του Νίκου. Ο Γιώργος έγινε χλωμός όταν άκουσε τη δική του φωνή να σχεδιάζει την εσωτερισμό μου και η Δέσποινα προσπάθησε να τρέξει όταν άκουσε την προσφορά δωροδοκίας της να αναπαράγεται. «Μαμά», κοκκίνησε ο Γιώργος, «μπορώ να εξηγήσω», αλλά ήταν ο Νίκος που μίλησε, με θάρρος που με γέμισε περηφάνεια. «Μπαμπά, δεν υπάρχει εξήγηση. Θα κλέβατε τη γιαγιά και θα με αφήνατε χωρίς εκείνη. Είστε εγκληματίες». Η Ελένη, που είχε φτάσει στη μέση του χάους, έσπασε σε δάκρυα όταν κατάλαβε τι συνέβαινε. «Γιώργο, πώς μπόρεσες? Είναι η μητέρα μας». Η Δέσποινα, βλέποντας ότι όλα ήταν χαμένα, έδειξε επιτέλους το αληθινό της πρόσωπο. «Αυτή η εκνευριστική γριά μπλοκάρει τα σχέδιά μας εδώ και χρόνια. Θα έπρεπε να είχε πεθάνει μαζί με τον άντρα της». Αυτό που συνέβη μετά ήταν σαν να παρακολουθούσα την κατάρρευση ενός ψέματος που διαρκούσε χρόνια. Ο Γιώργος, σοκαρισμένος από τα λόγια της συζύγου του για τον θάνατό μου, επιτέλους είδε τη γυναίκα με την οποία είχε παντρευτεί. «Δέσποινα, φύγε από τη ζωή μου. Τώρα». Όταν προσπάθησε να επιχειρηματολογήσει, φώναξε για πρώτη φορά μετά από χρόνια: «Φύγε και μην ξανάρθεις. Ποτέ». Αφού έφυγε η Δέσποινα, ο Γιώργος γονάτισε μπροστά μου σαν ένα μετανοημένο αγόρι. «Μαμά, συγχώραμε. Χάθηκα εντελώς. Δεν ξέρω πώς...» Άφησα την απληστία να με τυφλώσει έτσι. Η Ελένη μας ένωσε, αγκαλιάζοντας εμένα και τον αδελφό της. «Μαμά, σχεδόν σε χάσαμε εξαιτίας της δικής μας εγωιστικότητας. Πώς ήμασταν τόσο εγωιστές?» Ο Νίκος, ο εγγονός μου πολεμιστής, απλώς χαμογέλασε και είπε: «Τώρα καταλάβατε αυτό που εγώ πάντα ήξερα. Η γιαγιά είναι το πιο σημαντικό άτομο αυτής της οικογένειας». Οι επόμενες εβδομάδες ήταν γεμάτες από έντονες συζητήσεις και βαθιές αλλαγές. Ο Γιώργος έπρεπε να αντιμετωπίσει το γεγονός ότι είχε προδώσει την εμπιστοσύνη μου με τον πιο θεμελιώδη τρόπο. Δεν ήταν εύκολο για εκείνον να δεχτεί ότι η συμπεριφορά του είχε φτάσει σε τέτοια άκρα. «Μαμά», μου είπε μια μέρα, «δεν μπορώ να κατανοήσω πώς έφτασα εκεί. Πώς άφησα τη Δέσποινα να με χειραγωγήσει τόσο?» Η απάντησή μου τον εξέπληξε. «Γιώργο, δεν ήταν μόνο η Δέσποινα. Ήταν επίσης το γεγονός ότι σε μεγάλωσα να πιστεύεις ότι τα πάντα μου σου ανήκαν. Ποτέ δεν σου έμαθα ότι έπρεπε να κερδίζεις τον σεβασμό, όχι απλώς να τον περιμένεις». Η Ελένη, από την άλλη, αντιμετώπιζε τη δική της ενοχή για το ότι δεν είχε σταθεί στο πλευρό μου όταν χρειαζόμουν. «Μαμά, φοβόμουν τη σύγκρουση», μου εξομολογήθηκε. «Ήταν πιο εύκολο να σε αφήσω να υποφέρεις παρά να αντιμετωπίσω τη Δέσποινα και τον Γιώργο». Της απάντησα με ειλικρίνεια. «Ελένη, μερικές φορές η σιωπή μπροστά στην αδικία είναι συνενοχή, αλλά τουλάχιστον τώρα το ξέρεις». Ο Νίκος,
ο ήρωας αυτής της ιστορίας έγινε ο δεσμός που ένωσε πάλι την οικογένειά μας. Με την ωριμότητα που έδειξε στα 16 του, κατάφερε να μας κάνει όλους να καταλάβουμε τι σήμαινε πραγματικά οικογένεια. «Γιαγιά», μου είπε μια μέρα καθώς κάθισα στον κήπο, «είμαι περήφανος που είμαι ο εγγονός σου. Όχι για τα λεφτά που θα κληρονομήσω, αλλά για τη γυναίκα που είσαι». Κατά τη διάρκεια αυτών των εβδομάδων επαναπροσέγγισης, έμαθα πολλά για τη δική μου συμβολή στα προβλήματα της οικογένειάς μου. Είχα γίνει τόσο τακτική στο να δίνω χωρίς όρια, που τα παιδιά μου είχαν χάσει την αίσθηση του τι σήμαινε να κερδίζεις κάτι. Είχα γίνει τόσο συγχωρητική, που δεν είχαν μάθει ότι οι πράξεις έχουν συνέπειες. Είχα γίνει τόσο διαθέσιμη, που με είχαν πάρει για δεδομένη. «Παιδιά μου», τους είπα σε μία από τις βαθιές συζητήσεις μας, «μέρος του λάθους είναι δικό μου. Σας έμαθα να παίρνετε χωρίς να δίνετε, να περιμένετε, χωρίς να εκτιμάτε. Αλλά δεν είναι πολύ αργά να αλλάξουμε αυτή την δυναμική». Ο Γιώργος με κοίταξε με δάκρυα στα μάτια. «Μαμά, πώς μπορούμε να σε ξανακερδίσουμε?» «Όχι με λόγια», απάντησα. «Με πράξεις, με καθημερινό σεβασμό, με το να με βλέπετε σαν άνθρωπο, όχι σαν πηγή χρημάτων». Την εποχή εκείνη, ο Κωνσταντίνος έγινε περισσότερο από γείτονας. Έγινε αληθινός φίλος και σύμβουλος. Μια μέρα, καθώς πίναμε καφέ στο μπαλκόνι του, με ρώτησε κάτι που με έκανε να σκεφτώ. «Μαρία, μετανιώνεις για αυτό που έκανες?» Σκέφτηκα προσεκτικά πριν απαντήσω. «Κωνσταντίνε, δεν μετανιώνω που προστάτευσα τον εαυτό μου. Μετανιώνω που χρειάστηκε να φτάσω σε αυτό το σημείο για να το κάνω. Μετανιώνω που δεν έβαλα όρια νωρίτερα». Σε μία από τις πιο συγκινητικές στιγμές της περίοδου αυτής, ο Γιώργος έφερε όλα τα χαρτιά που είχε προσπαθήσει να με κάνει να υπογράψω. «Μαμά», είπε, «θέλω να τα κάψουμε μαζί. Θέλω να καταστρέψουμε κάθε στοιχείο της απόπειρας προδοσίας μου». Καθώς παρακολουθούσαμε τα έγγραφα να καίγονται στο τζάκι, ένιωσα έναν παράξενο συνδυασμό θλίψης και ανακούφισης. Θλίψη για το τι είχε γίνει η σχέση μας. Ανακούφιση ότι τώρα υπήρχε ελπίδα για πραγματική αλλαγή. Η Ελένη, εν τω μεταξύ, έκανε τη δική της προσπάθεια να επανορθώσει. Άρχισε να έρχεται κάθε μέρα μετά τη δουλειά, όχι για να ζητήσει κάτι, αλλά απλώς για να περάσει χρόνο μαζί μου. «Μαμά», μου είπε μια μέρα, «έχασα τόσα χρόνια που θα μπορούσα να περάσω μαζί σου επειδή ήμουνα τόσο επικεντρωμένη στη δική μου ζωή. Δεν θέλω να χάσω κι άλλο χρόνο». Αυτές οι καθημερινές επισκέψεις έγιναν μία από τις πιο όμορφες πτυχές της νέας μας σχέσης. Ο Νίκος, παρά τη νεανική του ηλικία, έδειξε μια σοφία που με εντυπωσίαζε συνεχώς. Μια μέρα με ρώτησε, «Γιαγιά, εσύ με συγχωράς για το ότι δεν μίλησα νωρίτερα. Ήξερα ότι κάτι δεν πήγαινε καλά, αλλά φοβόμουν να πω κάτι». Του εξήγησα ότι δεν είχε καμία ευθύνη για τις πράξεις των ενηλίκων, αλλά ότι το θάρρος που έδειξε τελικά είχε σώσει την οικογένειά μας. 3 μήνες μετά την κρίση, καθισμένη στον ίδιο κήπο, όπου είχα αισθανθεί τόσο μόνη και απορριφθήσα, κοίταξα γύρω μου και είδα κάτι εντελώς διαφορετικό. Ο Γιώργος, που είχε αρχίσει να ανακαμπτέει επαγγελματικά μετά το διαζύγιο, έρχεται κάθε Κυριακή για φαγητό, όχι για να ζητήσει χρήματα, αλλά για να περάσει χρόνο μαζί μου. Η Ελένη είχε αρχίσει να μοιράζεται τις ημερήσιες ανησυχίες και χαρές της μαζί μου, κάτι που δεν είχε κάνει εδώ και χρόνια. Και ο Νίκος συνέχιζε να είναι ο φαρός αισιοδοξίας και αγάπης που είχε πάντα υπάρξει. Αλλά περισσότερο απ' όλα είχα ανακαλύψει ξανά τον εαυτό μου. Τη γυναίκα που υπήρχε πίσω από τους ρόλους της μητέρας, της γιαγιάς, της παρόχου. Μια γυναίκα με γνώμες, όρια, αξιοπρέπεια και αυτοσεβασμό. Μια γυναίκα που είχε μάθει ότι η αληθινή αγάπη περιλαμβάνει και όρια και ότι μερικές φορές η πιο αγαπημένη πράξη είναι να πεις όχι όταν χρειάζεται. Καθώς το ηλιοβασίλεμα έβαφε τον κήπο με χρυσαφένια χρώματα, ένιωσα μια βαθιά ευγνωμοσύνη. Όχι για τα χρήματα που είχα καταφέρει να προστατέψω, αλλά για τις σχέσεις που είχα καταφέρει να σώσω και πιο σημαντικό απ' όλα για τη σχέση με τον εαυτό μου που είχα επιτέλους ανακτήσει. Η διαδικασία συμφιλίωσης άργησε μήνες και απέτησε πραγματικές θυσίες από όλους μας. Ο Γιώργος έπρεπε να δεχτεί ότι το γραφείο του μπορούσε να πτωχεύσει χωρίς τα σταθερά δάνειά μου, αλλά προτίμησε να εργαστεί τίμια παρά να εξαρτάται από τη βοήθειά μου. Κατάφερε μια θέση ως λογιστής σε μια εταιρεία και παρόλο που κέρδιζε λιγότερα, ανέκτησε την αξιοπρέπειά του.
Η Ελένη μετακόμισε στο δωμάτιο των επισκεπτών για να μου κάνει παρέα και ο Νίκος επέστρεψε να διαβάζει στο τραπέζι της κουζίνας μου κάθε απόγευμα. 6 μήνες αργότερα, όταν απέδειξαν μέσα από πράξεις ότι είχαν πραγματικά αλλάξει, κάλεσα τον κύριο Χρήστο και μπροστά σε όλη την οικογένεια επανέφερα την αρχική διαθήκη διαιρώντας τα πάντα μεταξύ των τριών. Αλλά με μια σημαντική διαφορά. Τώρα ήξεραν ότι η γενεοδορία μου δεν ήταν αδυναμία και ότι η αγάπη μου είχε όρια που δεν έπρεπε να ξεπεραστούν. Ο Γιώργος με αγκάλιασε κλαίγοντας και ψιθύρισε. «Μαμά, ακόμα κι αν η κυρία δεν είχε γυρίσει πίσω, θα συνέχιζα να σε αγαπώ και να σε σέβομαι. Έμαθα ότι η παρουσία σου αξίζει περισσότερο από οποιαδήποτε κληρονομιά και ότι σχεδόν να σε χάσω ήταν ο χειρότερος εφιάλτης της ζωής μου. Ο πόλεμος με τη Δέσποινα δεν τελείωσε εύκολα. Μετά την έξοδό της από το σπίτι μας εκείνη την επίδραση μέρα, προσπάθησε για εβδομάδες να επικοινωνήσει με τον Γιώργο. Τηλεφωνούσε στην εταιρεία του, έστελνε μηνύματα, εμφανιζόταν ακόμη και έξω από το σπίτι μου, οικετεύοντας για μια δεύτερη ευκαιρία. «Γιώργο», την άκουσα να φωνάζει από τον δρόμο μια νύχτα, «δεν εννοούσα αυτά που είπα. Ήμουν αγχωμένη. Δεν μπορείς να με εγκαταλείψεις έτσι». Αλλά ο γιος μου είχε επιτέλους δει την αληθινή φύση της γυναίκας του και δεν υπήρχε επιστροφή. Όταν κατέθεσε αίτηση διαζυγίου, η Δέσποινα έγινε δηλητηριώδης, προσπαθώντας να διεκδικήσει μέρος των περιουσιακών μου στοιχείων ως οικογενειακή περιουσία. Ευτυχώς, οι νομικές ρυθμίσεις που είχα κάνει με τον κύριο Χρήστο την εμπόδιζαν από το να διεκδικήσει οτιδήποτε. Κατά τη διάρκεια αυτής της δύσκολης περίοδου, έμαθα περισσότερα για το πόσο βαθιά είχε επηρεάσει η Δέσποινα τη σκέψη του Γιώργου. Μία μέρα, καθώς καθόμασταν στον κήπο πίνοντας καφέ, ο γιος μου εξομολογήθηκε κάτι που με συγκλώνησε. «Μαμά, η Δέσποινα με έπεισε ότι έκανες ότι ήσουν άρρωστη για να μας χειραγωγήσεις. Με έπεισε ότι προσποιούσουσε την αδυναμία για να μας κρατήσεις κοντά». Η αποκάλυψη αυτή με γέμισε με θυμό που δεν είχα νιώσει ποτέ πριν. «Γιώργο», του είπα προσπαθώντας να κρατήσω τη φωνή μου σταθερή, «ποτέ δεν προσποιήθηκα αδυναμία. Αντίθετα, έκρυβα τη δύναμή μου για να μη σας τρομάξω». Αυτή η συνομιλία μας βοήθησε και τους δύο να καταλάβουμε πόσο παραπλανητική είχε γίνει η επίδραση της Δέσποινας. Η Ελένη, από την πλευρά της, αντιμετώπιζε τις δικές της δυσκολίες. Η ενοχή που ένιωθε για το ότι δεν είχε σταθεί στο πλευρό μου την έκανε να περάσει εβδομάδες αυτοκατηγορίας. «Μαμά», μου έλεγε συχνά, «πώς μπόρεσα να είμαι τόσο άχαρη? Πώς μπόρεσα να σε αφήσω να υποφέρεις έτσι χωρίς να πω τίποτα?» Της εξήγησα ότι η αδυναμία δεν είναι έγκλημα, αλλά ότι τώρα είχε την ευκαιρία να δείξει δύναμη. Σταδιακά, η Ελένη άρχισε να αναλαμβάνει πιο ενεργό ρόλο στην οικογένεια, γινόμενη η διαμεσολαβητής όταν χρειαζόταν και η φωνή της λογικής σε στιγμές έντασης. Ο Νίκος, που είχε γίνει ο ήρωας αυτής της ιστορίας, εξακολουθούσε να με εκπλήσει με τη σοφία του. Μια μέρα, καθώς με βοηθούσε να τακτοποιήσω ένα παλιό ντουλάπι, βρήκαμε φωτογραφίες από τον γάμο του Γιώργου με τη Δέσποινα. «Γιαγιά», μου είπε κοιτάζοντας τις εικόνες, «νομίζεις ότι ο μπαμπάς θα βρει κάποια μέρα μια καλή γυναίκα?» Η ερώτησή του με έκανε να συνειδητοποιήσω ότι παρά την προδοσία του, εξακολουθούσα να θέλω την ευτυχία του γιού μου. «Νίκο», του απάντησα, «ελπίζω ότι θα βρει κάποια που θα τον αγαπάει για αυτό που είναι πραγματικά, όχι για αυτό που μπορεί να της προσφέρει». Ένας από τους πιο δύσκολους στόχους της περίοδου αυτής ήταν το να μάθω να εμπιστεύομαι ξανά τα παιδιά μου. Παρόλο που έβλεπα τις προσπάθειές τους να αλλάξουν, μέρος του μου παρέμεινε επιφυλακτικό. Ο κύριο Χρήστος, σε μία από τις συναντήσεις μας, με συμβούλεψε σοφά. «Κύριος Μαρία, η εμπιστοσύνη είναι κάτι που χτίζεται σταδιακά. Δεν πρέπει να αισθάνεστε ενοχές επειδή χρειάζεστε χρόνο να πιστέψετε ότι έχουν αλλάξει». Αυτή η συμβουλή με βοήθησε να δώσω στον εαυτό μου την άδεια να επιβραβεύει σταδιακά την καλή συμπεριφορά αντί να επιστρέψω άμεσα στον παλιό μου ρόλο. Κατά τη διάρκεια αυτών των μηνών, ο Κωνσταντίνος εξακολουθούσε να είναι ο σταθερός μου σύντροφος και σύμβουλος. Μια μέρα, καθώς κάθισα στο μπαλκόνι του παρακολουθώντας τον Γιώργο να παίζει με τον Νίκο στον κήπο, ο Κωνσταντίνος σχολίασε «Μαρία, βλέπω κάτι διαφορετικό στη σχέση σας τώρα». «Τι εννοείς?» του ζήτησα. «Πριν», εξήγησε, «ήταν σαν να περπατούσαν στις μύτες των ποδιών τους γύρω σου επειδή ήθελαν κάτι. Τώρα φαίνονται να απολαμβάνουν απλώς το να είναι μαζί σου».
Η παρατήρησή του ήταν ακριβής. Είχε επιτέλους μια πραγματική οικογένεια, όχι μια συναλλαγή. Περίπου έναν χρόνο μετά την κρίση έλαβα μια επιστολή που δεν περίμενα. Ήταν από τη Δέσποινα. Στο γράμμα μου ζητούσε συγγνώμη και εξέφραζε μετάνοια για τις πράξεις της. «Αγαπητή Μαρία», έγραφε, «ξέρω ότι δεν αξίζω τη συγχώρησή σας, αλλά ήθελα να ξέρετε ότι έχω καταλάβει πόσο λάθος έκανα. Η απληστία με τύφλωσε και σας μεταχειρίστηκα φρικτά. Δεν ζητώ συγχώρηση ή δεύτερη ευκαιρία, απλώς ήθελα να αναγνωρίσω την αδικία που σας έκανα». Διάβασα το γράμμα αρκετές φορές, προσπαθώντας να αισθανθώ κάποιο μίσος ή θυμό, αλλά το μόνο που ένιωσα ήταν θλίψη. Θλίψη για όλον τον χαμένο χρόνο, για όλον τον περιττό πόνο, για όλες τις καταστροφές που θα μπορούσαν να είχαν αποφευχθεί. Έδειξα το γράμμα στον Γιώργο. Διάβασε σιωπηλά και μετά το δίπλωσε προσεκτικά. «Μαμά», είπε, «νομίζω ότι η Δέσποινα μίλησε από την καρδιά της, αλλά αυτό δεν αλλάζει το γεγονός ότι οι πράξεις έχουν συνέπειες». Συμφώνησα μαζί του. Απάντησα στη Δέσποινα με ένα σύντομο γράμμα, στο οποίο της εξέφραζα ότι εκτιμούσα τη συγνώμη της, αλλά ότι δεν υπήρχε δρόμος επιστροφής. Ορισμένες γέφυρες, όταν καούν, δεν μπορούν να ξαναχτιστούν. Καθώς οι μήνες περνούσαν, άρχισα να παρατηρώ λεπτές αλλαγές στην οικογένεια μου που μου έδωσαν πραγματική ελπίδα. Ο Γιώργος άρχισε να μου συμβουλεύεται για τα οικονομικά του, χωρίς να ζητάει χρήματα. Η Ελένη άρχισε να μοιράζεται τα προβλήματά της στη δουλειά, ζητώντας συμβουλές αντί για λύσεις. Ο Νίκος συνέχιζε να είναι το φως της ζωής μου, αλλά τώρα υπήρχε μια νέα βαθύτητα στη σχέση μας. Μοιραζόμασταν όχι μόνο αγάπη, αλλά και σεβασμό και κατανόηση. Μια ιδιαίτερα συγκινητική στιγμή ήρθε όταν ο Γιώργος ανακοίνωσε ότι είχε συναντήσει κάποια. «Μαμά», μου είπε νευρικά, «τη λένε Σοφία, είναι νηπιαγωγός και θα ήθελα να τη γνωρίσεις». Η ανησυχία στη φωνή του μου έδειξε ότι η γνώμη μου εξακολουθούσε να είναι σημαντική για εκείνον, αλλά για τους σωστούς λόγους αυτή τη φορά. Όταν συνάντησα τη Σοφία, κατάλαβα αμέσως γιατί ο Γιώργος είχε ερωτευθεί. Ήταν ευγενική, ειλικρινής και, το πιο σημαντικό, με αγαπούσε για αυτό που ήμουν, όχι για αυτό που κατήχα. «Κυρούς Μαρία», μου είπε στη πρώτη συνάντησή μας, «ο Γιώργος μου έχει πει τόσα πολλά για εσάς. Είμαι τιμημένη που σας γνωρίζω». Η εξέλιξη της σχέσης του Γιώργου με τη Σοφία μου έδωσε την ευκαιρία να δω πόσο είχε οριμάσει ο γιος μου. Αντί να προσπαθήσει να εντυπωσιάσει με δαπάνες και δώρα όπως είχε κάνει με τη Δέσποινα, χτίζει μια σχέση βασισμένη σε αλληλοσεβασμό και κοινές αξίες. Η Σοφία δεν με έβλεπε σαν απειλή ή εμπόδιο, αλλά σαν ευπρόσδεκτο μέλος μιας νέας εκτεταμένης οικογένειας. Περίπου 18 μήνες μετά την κρίση, καθισμένη στον ίδιο κήπο, όπου είχα νιώσει τόσο μόνη και απορριφθήσα, συνειδητοποίησα ότι είχα κάνει κάτι που δεν θα φαινόταν δυνατό εκείνες τις σκοτεινές μέρες. Είχα σώσει την οικογένειά μου. Όχι μόνο από τη Δέσποινα, αλλά από αυτές τις ανεπαρκείς δυναμικές που είχα δημιουργήσει με τη δική μου υπερβολική γενεοδορία. Είχα μάθει στα παιδιά μου ότι η αγάπη δεν σημαίνει να παίρνεις ό,τι θέλεις όποτε το θέλεις. Σημαίνει σεβασμό, εκτίμηση και αμοιβαιότητα. Ο Κύρα Χρήστος, σε μία από τις τελευταίες συναντήσεις μας σχετικά με αυτό το θέμα, μου είπε κάτι που κράτησα στην καρδιά μου. «Κύριε Μαρία, αυτό που κάνατε δεν ήταν εκδίκηση, ήταν εκπαίδευση. Διδάξατε στην οικογένειά σας ότι οι πράξεις έχουν συνέπειες, ότι ο σεβασμός δεν είναι προαιρετικός και ότι η αληθινή αγάπη περιλαμβάνει όρια. Αυτά είναι μαθήματα που θα τα ωφελήσουν για το υπόλοιπο της ζωής τους». Μια βραδιά, καθώς όλη η οικογένεια, συμπεριλαμβανομένης της Σοφίας, ήταν συγκεντρωμένη στο σαλόνι για δείπνο, κοίταξα γύρω στο τραπέζι και είδα κάτι όμορφο. Πραγματικές συζητήσεις αντί για αιτήματα χρημάτων, γέλια αντί για τεταμένες σιωπές, αγάπη που δινόταν αμοιβαία αντί για αγάπη που εκβιαζόταν. Ο Νίκος, που τώρα ήταν 18 και ετοιμαζόταν για το πανεπιστήμιο, υψώθηκε για ένα τόστ. «Στη γιαγιά μου», είπε, που μας έμαθε ότι η οικογένεια δεν είναι για τα χρήματα είναι για την οικογένεια. Εκείνες οι λέξεις με γέμισαν με μια βαθιά ικανοποίηση. Δεν είχα μόνο προστατέψει την περιουσία μου, είχα σώσει κάτι πολύ πιο πολύτιμο. Τις αξίες και την ακεραιότητα της οικογένειάς μου. Το μάθημα είχε διδαχθεί, η αγάπη είχε ανανεωθεί και οι σχέσεις μας είχαν γίνει πιο δυνατές από ό,τι είχαν ποτέ. Είχα αποδείξει ότι ποτέ δεν είναι πολύ αργά για να αλλάξεις την πορεία μιας οικογένειας.
και ότι μερικές φορές η πιο αγαπημένη πράξη είναι να θέσεις όρια. Καθώς η νύχτα προχωρούσε και οι φωνές των αγαπημένων μου ανθρώπων γέμιζαν το σπίτι, συνειδητοποίησα ότι είχα κερδίσει κάτι που είχα χάσει εδώ και χρόνια, μια πραγματική οικογένεια που με αγαπούσε για αυτό που ήμουν, όχι για αυτό που μπορούσα να δώσω. 2 χρόνια μετά την οικογενειακή μας κρίση, η ζωή βρήκε μια νέα ισορροπία βασισμένη στον αμοιβαίο σεβασμό και την ευγνωμοσύνη. Ο Νίκος, τώρα 18 ετών, κατάφερε να πάρει υποτροφία για σπουδές, χρηματοδοτούμενη από όλη την οικογένεια που συνεργαζόταν μαζί, χωρίς να εξαρτάται μόνο από εμένα. Ο Γιώργος ευδοκίμησε στη νέα δουλειά του και προήχθη σε επόπτη οικονομικών, αποδεικνύοντας ότι ήταν ικανός να κερδίσει με τη δική του αξία. Η Ελένη γνώρισε έναν συνάδελφο νοσοκόμο, τον Παύλο, έναν ευγενικό άνθρωπο που με αντιμετωπίζει σαν δεύτερη μητέρα και καταλαβαίνει τη σημασία της ενότητας της οικογένειάς μας. Ο Κωνσταντίνος συνεχίζει να είναι η καθημερινή μου παρέα και μερικές φορές αστιεύομαι ότι ο Θεός έβαλε έναν άγγελο μεταμφιεσμένο σε γείτονα για να με φροντίζει. Η Δέσποινα δεν προσπάθησε ποτέ ξανά επαφή, αλλά έμαθα από τρίτους ότι μετακόμισε σε άλλη πόλη και ξαναέφτιαξε τη ζωή της μακριά από εμάς. Αυτό το πρωί, ενώ πότιζα τα λουλούδια μου στον κήπο, μια ρουτίνα που εγκατέλειψα κατά τη διάρκεια των δύσκολων χρόνων, αλλά επανέλαβα ως σύμβολο ανανέωσης, δέχτηκα ένα απροσδόκητο τηλεφώνημα. Ήταν η Δέσποινα, μετά από 2 χρόνια σιωπής. Η φωνή της ήταν διαφορετική, πιο ταπεινή, ίσως σπασμένη από τις συνέπειες των επιλογών της. Είχε χάσει τη δουλειά της, είχε περάσει οικονομικές δυσκολίες και τώρα ζούσε μέτρια σε ένα μικρό διαμέρισμα. «Μαρία», είπε, «ξέρω ότι έκανα πολύ λάθος μαζί σου. Τηλεφωνώ για να ζητήσω συγγνώμη αληθινά, όχι για να προσπαθήσω να επιστρέψω. Απλώς ήθελα να ξέρεις ότι έμαθα. Άκουσα όλα με προσοχή, νιώθοντας γνήσια συμπόνια για εκείνη, αλλά επίσης σαφήνεια σχετικά με τα απαραίτητα όρια». «Δέσποινα», απάντησα, «ήρεμα. Σε συγχωρώ με όλη μου την καρδιά. Πραγματικά, δεν κρατάω κακία. Αλλά το να συγχωρώ δεν σημαίνει να ξεχνώ και δεν σημαίνει να ξανανοίξω μια πόρτα που έκλεισε για να προστατέψει όλη την οικογένεια». Αφού έκλεισα το τηλέφωνο, πήγα στο γραφείο μου και έγραψα ένα γράμμα στον εαυτό μου, κάτι που άρχισα να κάνω από όταν όλα άλλαξαν, έναν τρόπο να επεξεργάζομαι και να γιορτάζω το ταξίδι μου. «Αγαπητή Μαρία», έγραψα με προσεκτικά γράμματα, «έμαθες ότι η αληθινή αγάπη μερικές φορές πρέπει να είναι σταθερή για να είναι πραγματική. Ανακάλυψες ότι το να διδάσκεις στους ανθρώπους ότι οι πράξεις τους έχουν συνέπειες δεν είναι σκληρότητα, είναι σοφία. Απέδειξες ότι ποτέ δεν είναι αργά να ξανακερδίσεις τη θέση σου σε μια οικογένεια και ότι η συγχώρεση μπορεί να συνυπάρχει με υγιή όρια». Καθώς τελείωνα το γράμμα, κοίταξα έξω από το παράθυρο και είδα τον Νίκο να διδάσκει τον Παύλο, τον φίλο της Ελένης, να παίζει σκάκι στην αυλή, ενώ ο Γιώργος ετοίμαζε ψητό για όλους μας. Η ζωή μου είχε διδάξει ότι η πραγματική συμφιλίωση δεν διαγράφει το παρελθόν, αλλά χτίζει ένα μέλλον όπου όλοι έμαθαν να εκτιμούν αυτό που πραγματικά έχει σημασία. Ο Κωνσταντίνος εμφανίστηκε στην πόρτα με ένα χαμόγελο, φέρνοντας λουλούδια από τον κήπο του για τον δικό μου. «Μερικές φορές», του ψιθύρισα, «το μεγαλύτερο θαύμα δεν είναι να ξεχάσεις τον πόνο, αλλά να τον μετατρέψεις στη σοφία που προστατεύει και ενδυναμώνει αυτούς που αγαπάς αληθινά». Καθώς οι μήνες κυλούσαν, άρχισα να συνειδητοποιώ πόσο βαθιά είχε αλλάξει η καθημερινότητά μου. Κάθε πρωί ξυπνούσα με σκοπό και ελπίδα, όχι απλώς από συνήθεια. Το τραπέζι της κουζίνας, που κάποτε ήταν χώρος μόνο για τα γεύματά μου, είχε γίνει πάλι κέντρο οικογενειακών συγκεντρώσεων. Η Ελένη ερχόταν κάθε απόγευμα μετά τη δουλειά, όχι από καθήκον, αλλά γιατί απολάμβανε την παρέα μου. Ο Γιώργος έφερνε τη Σοφία κάθε Κυριακή, για μεσημεριανό και η ατμόσφαιρα ήταν χαλαρή και χαρούμενη. Ο Νίκος, παρόλο που τώρα ήταν φοιτητής με δικές του ευθύνες, βρίσκε χρόνο να περνάει μαζί μου, όχι επειδή ανησυχούσε για τη μοναξιά μου, αλλά επειδή εκτιμούσε γνησίως τη σοφία και τις ιστορίες που μπορούσα να μοιραστώ. Μία μέρα, ενώ καθαρίζα το ντουλάπι της κρεβατοκάμαρας μου, βρήκα μια παλιά φωτογραφία που δεν είχα δει εδώ και χρόνια. Ήμουν εγώ, περίπου 40 ετών, περικυκλωμένη από το Δημήτρη και τα μικρά μου παιδιά σε ένα πικνίκ στο πάρκο. Όλοι γελούσαμε και στα μάτια μου υπήρχε ένας ακτινοβόλος στόχος.
Κοιτάζοντας τη φωτογραφία τώρα, συνειδητοποίησα ότι εκείνη η λάμψη είχε επιστρέψει, όχι ως η αφελής ελπίδα της νεαρής μητέρας, αλλά ως η σταθερή γαλήνη της γυναίκας που είχε περάσει μέσα από τη φωτιά και είχε επιλέξει τη συγχώρεση χωρίς να εγκαταλείψει την αξιοπρέπεια. Εκείνο, το βράδυ, καθώς κάθισα στον κήπο μου κοιτάζοντας τα άστρα, σκέφτηκα πόσα άλλα ηλικιωμένα άτομα μπορεί να βιώνουν παρόμοιες καταστάσεις. Πόσοι γονείς νιώθουν ότι τα παιδιά τους βλέπουν μόνο ως πόρους προς εκμετάλλευση. Πόσοι έχουν χάσει τον εαυτό τους στη διαδικασία του να δίνουν συνέχεια χωρίς όρια. Η δική μου ιστορία δεν ήταν μοναδική, αλλά ίσως η έκβασή της να μπορούσε να εμπνεύσει κάποιον άλλον, να σταθεί για τα δικά του δικαιώματα και την αξιοπρέπειά του. Αποφάσισα να γράψω στον Νίκο ένα μακρύ γράμμα, όχι επειδή φοβόμουν ότι θα ξεχνούσε τα διδάγματα αυτής της περίοδου, αλλά επειδή ήθελα να έχει κάτι γραπτό που θα μπορούσε να κρατήσει και να μοιραστεί με τα δικά του παιδιά στο μέλλον. «Αγαπητέ Νίκο», άρχισα, «γράφω αυτό το γράμμα όχι από φόβο, αλλά από αγάπη. Θέλω να θυμάσαι ότι η αληθινή οικογενειακή αγάπη δεν σημαίνει να παίρνεις ό,τι θέλεις χωρίς να δίνεις κάτι σε αντάλλαγμα. Σημαίνει σεβασμό, εκτίμηση και αμοιβαιότητα. Όταν κάποια μέρα θα γίνεις κι εσύ γονιός, θυμήσου ότι το καλύτερο δώρο που μπορείς να δώσεις στα παιδιά σου δεν είναι όλα όσα θέλουν, αλλά η γνώση του τι αξίζει να εκτιμάται». Στο γράμμα του περιέγραψα επίσης πώς είχα αφήσει τη δική μου ανασφάλεια και την ανάγκη μου να είμαι αγαπητή να με οδηγήσει σε λανθασμένες επιλογές. «Νίκο», έγραψα, «για πολλά χρόνια πίστεψα ότι αν έδινα αρκετά, αν θυσιάζομαι αρκετά, θα κέρδιζα την αγάπη και τον σεβασμό των παιδιών μου. Αλλά έμαθα ότι η αληθινή αγάπη δεν αγοράζεται με δώρα ή θυσίες. Κερδίζεται με αμοιβαίο σεβασμό, εντιμότητα και την ικανότητα να θέτεις όρια όταν χρειάζεται». Μία άλλη σημαντική αλλαγή που παρατήρησα ήταν ο τρόπος που οι άλλοι με έβλεπαν στην κοινότητα. Πριν από την κρίση, οι γείτονες και οι φίλοι με αντιμετώπιζαν ως την γλυκιά κυρίας Μαρία που έδινε πάντα και ποτέ δεν έλεγε όχι. Τώρα με αντιμετωπίζουν με σεβασμό, όχι ως θύμα που χρειάζεται συμπόνια, αλλά ως γυναίκα που ξέρει την αξία της και προστατεύει τον εαυτό της. Η γειτόνισσα Ευγενία μου είπε μια μέρα: «Μαρία, θαυμάζω πώς χειρίστηκες την κατάσταση με την οικογένειά σου. Πολλοί από εμάς δεν θα είχαμε το κουράγιο να κάνουμε αυτό που έκανες». Ένας από τους πιο όμορφους στόχους αυτής της περίοδου ήταν η ανάπτυξη της φιλίας μου με τον Κωνσταντίνο. Αυτό που είχε αρχίσει ως γειτονική βοήθεια είχε εξελιχθεί σε μια βαθιά πλατωνική φιλία που μας εμπλούτιζε και τους δύο. Περνούσαμε ώρες μιλώντας για βιβλία, για τη ζωή, για τα όνειρά μας που ακόμη δεν είχαμε εκπληρώσει. «Μαρία», μου είπε μια μέρα, «νομίζω ότι η φιλία μας είναι αποδεικτικό ότι ποτέ δεν είναι αργά να χτίσεις νέες ουσιαστικές σχέσεις». Είχε δίκιο. Στα 74 μου είχα βρει έναν σύντροφο ψυχής που με καταλάβαινε με τρόπο που τα δικά μου παιδιά χρειάστηκαν χρόνια για να μάθουν. Μία μέρα ο Γιώργος μου έφερε ένα δώρο που με συγκίνησε περισσότερο από οποιοδήποτε ακριβό αντικείμενο θα μπορούσε να αγοράσει. Ήταν ένα χειροποίητο άλμπουμ φωτογραφιών που είχε φτιάξει με τη Σοφία, γεμάτο εικόνες από τη ζωή μας, παλιές φωτογραφίες από τα παιδικά τους χρόνια μαζί με νέες από τις πρόσφατες οικογενειακές συγκεντρώσεις. Στην πρώτη σελίδα είχε γράψει «Στη μητέρα που μας έμαθε ότι η αγάπη σημαίνει επίσης σεβασμό». Καθώς φύλαγα τις σελίδες, βλέποντας πώς εξελίχθηκε η οικογένειά μας, ένιωσα ότι η σκληρή περίοδος που είχαμε περάσει είχε αξίζει τον κόπο. Η Σοφία, που είχε γίνει πραγματικό μέλος της οικογένειάς μας, μου έφερε μια διαφορετική οπτική για τις σχέσεις. Ως νηπιαγωγός, είχε εμπειρία στο να θέτει όρια με αγάπη και συχνά μοιραζόμασταν σκέψεις για τη μεγαλύτερη των παιδιών. «Κιούσες Μαρία, μου», είπε μια μέρα, «αυτό που κάνατε με την οικογένειά σας είναι αυτό που προσπαθώ να κάνω στην τάξη κάθε μέρα. Να διδάξω ότι η αγάπη και οι κανόνες μπορούν να συνυπάρχουν». Η προοπτική της με βοήθησε να καταλάβω ότι οι δεξιότητες που είχα αναπτύξει ως μητέρα και γιαγιά θα μπορούσαν να ωφελήσουν κι άλλους. Αυτό με οδήγησε σε μια νέα δραστηριότητα που δεν θα είχα φανταστεί στα 74 μου. Άρχισα να εθελοντώ σε έναν τοπικό οργανισμό που υποστηρίζει ηλικιωμένους που αντιμετωπίζουν οικογενειακά προβλήματα. Η εμπειρία μου με τη δική μου οικογένεια
συνδυασμένη με τη σοφία που είχα αποκτήσει, μου επέτρεψε να βοηθήσω άλλους που βρίσκονταν σε παρόμοιες καταστάσεις. «Κύριος Μαρία», μου είπε μία άλλη ηλικιωμένη κυρία που συμβούλευα. Δεν ήξερα ότι είχα το δικαίωμα να πω όχι στα παιδιά μου. Νόμιζα ότι έτσι δείχνουμε αγάπη. Αυτές οι συνομιλίες με γέμιζαν με νόημα και σκοπό. Ένα ιδιαίτερα συγκινητικό στιγμιότυπο ήρθε όταν ο Νίκος, τώρα φοιτητής δεύτερου έτους, με επισκέφτηκε με μια ιδιαίτερη αίτηση. «Γιαγιά», είπε, «θα ήθελα την άδειά σου να γράψω την ιστορία μας για ένα project του πανεπιστημίου, όχι για να εκθέσω κανέναν, αλλά για να μοιραστώ τα διδάγματα που μάθαμε». Η πρότασή του με γέμισε περηφάνεια. Όχι επειδή ήθελα την ιστορία μας να δημοσιοποιηθεί, αλλά επειδή βλέπω ότι είχε κατανοήσει τη βαθύτερη σημασία της εμπειρίας μας. Καθώς πλησίαζε η τρίτη επέτειος της κρίσης μας, αποφάσισα να οργανώσω ένα ιδιαίτερο οικογενειακό γεύμα. Προσκάλεσα όχι μόνο τα άμεσα μέλη της οικογένειας, αλλά και τον Κωνσταντίνο, που είχε γίνει σαν αδελφός για μένα, και τον Γκί Χρήστο, που είχε παίξει τόσο σημαντικό ρόλο στη σωτηρία μας. Στο τέλος του γεύματος, σηκώθηκα για να κάνω ένα τόουστ. «Φίλοι μου», είπα, «θέλω να γιορτάσουμε όχι το γεγονός ότι ξεπεράσαμε μια κρίση, αλλά το γεγονός ότι μάθαμε από αυτήν. Μάθαμε ότι η αληθινή οικογένεια δεν είναι αυτή που ποτέ δεν έχει προβλήματα, αλλά αυτή που μπορεί να αντιμετωπίσει τα προβλήματά της με τιμιότητα, σεβασμό και αγάπη». Ο Γιώργος, με δάκρυα στα μάτια, απάντησε: «Μαμά, το μεγαλύτερο δώρο που μας έδωσες δεν ήταν τα χρήματά σου ή οι θυσίες σου. Ήταν το μάθημα ότι δεν είναι ποτέ αργά να αλλάξεις, να μάθεις, να γίνεις καλύτερος άνθρωπος». Η Ελένη πρόσθεσε: «Και ότι η αληθινή αγάπη περιλαμβάνει το δικαίωμα να προστατεύσεις τον εαυτό σου». Εκείνο το βράδυ, καθώς όλοι έφυγαν και εγώ καθάρισα μαζί με την Ελένη, που επέμενε να με βοηθήσει, αισθάνθηκα μια βαθιά ειρήνη. Η οικογένειά μου δεν ήταν πια τέλεια, αλλά ήταν αληθινή. Δεν είχαμε πια την αφελή αγάπη των πρώτων χρόνων, αλλά είχαμε κάτι πιο ώριμο και βιώσιμο, έναν σεβασμό που είχε κερδιθεί και μια αγάπη που ήταν βασισμένη στην κατανόηση των ορίων του άλλου. Την επόμενη εβδομάδα έλαβα ένα γράμμα από μια ξένη γυναίκα. Η κόρη της, που εργαζόταν στον οργανισμό όπου εθελοντώ, της είχε μιλήσει για την ιστορία μου. «Αγαπητή κύριο Μαρία», έγραφε, «η κόρη μου με ενημέρωσε για τη δύναμη που δείξατε στην αντιμετώπιση της οικογενειακής σας κρίσης. Ως μητέρα 68 ετών που αντιμετωπίζω παρόμοια προβλήματα με τα δικά μου παιδιά, θα ήθελα την συμβουλή σας. Μπορούμε να συναντηθούμε». Διαβάζοντας το γράμμα, συνειδητοποίησα ότι η ιστορία μου είχε γίνει κάτι παραπάνω από προσωπική εμπειρία. Είχε γίνει εργαλείο θεραπείας για άλλους. Καθώς κάθισα εκείνο το απόγευμα στον αγαπημένο μου κήπο, κοιτάζοντας τα λουλούδια που είχα φυτέψει και που τώρα άνθιζαν πλήρως, σκέφτηκα πόσο παρόμοια ήταν η οικογένειά μου με αυτόν τον κήπο. Είχε χρειαστεί κλάδεμα, μερικές φορές σκληρό, για να αφαιρέσω τα επιβλαβή στοιχεία. Είχε χρειαστεί προσεκτική φροντίδα και υπομονή για να βλαστήσουν πάλι οι υγιείς σχέσεις. Και τώρα, όπως τα λουλούδια μου, η οικογένειά μου άνθιζε με νέα ομορφιά, πιο ώριμη, πιο ισορροπημένη, πιο αληθινή. Ο ήλιος άρχισε να δύει, βάφοντας τον κήπο με χρυσαφένιες αποχρώσεις. Ο Κωνσταντίνος βγήκε στο μπαλκόνι του και με χαιρέτησε. «Καληνύχτα, Μαρία. Τα λουλούδια σου είναι όμορφα φέτος». «Καληνύχτα, Κωνσταντίνε», απάντησα. «Είναι όμορφα επειδή έμαθα πότε να τα ποτίζω και πότε να τα αφήνω μόνα τους». Στάθηκα για μία τελευταία ματιά στα λουλούδια μου, στο σπίτι μου, στη ζωή που είχα ανακτήσει και ανανεώσει. Δεν είχα μόνο σώσει την περιουσία μου, είχα σώσει τον εαυτό μου και στη διαδικασία είχα σώσει την οικογένειά μου. Είχα μάθει ότι μερικές φορές το μεγαλύτερο δώρο που μπορείς να δώσεις σε κάποιον που αγαπάς είναι να του δείξεις ότι οι πράξεις έχουν συνέπειες. Μέσα στο σπίτι πήρα το τηλέφωνο και κάλεσα τη γυναίκα που μου είχε στείλει το γράμμα. «Κιου Εκατερίνη», της είπα όταν απάντησε. «Είμαι η Μαρία Παπαδοπούλου. Έλαβα το γράμμα σας. Ναι, μπορούμε να συναντηθούμε. Και ξέρετε κάτι. Δεν είστε μόνοι. Πολλές από εμάς περνάμε από παρόμοιες εμπειρίες». Η ανακούφιση στη φωνή της μου υπενθύμησε τη δική μου μοναξιά κατά τη διάρκεια των δύσκολων περιόδων. Τώρα είχα την ευκαιρία να είμαι το στήριγμα που εγώ χρειαζόμουν τότε. Αυτό το βράδυ, πριν κοιμηθώ, έγραψα μια σελίδα στο ημερολόγιό μου
Όχι για να καταγράψω τα γεγονότα της ημέρας, αλλά για να αναστοχαστώ τη μακρά διαδρομή που είχα διανύσει. Σήμερα έκλεισα 75 ετών ζωής, έγραψα. Και για πρώτη φορά εδώ και δεκαετίες νιώθω ότι κάθε χρόνο που έρχεται θα είναι δικός μου επιλογή, όχι υποχρέωση στις προσδοκίες των άλλων. Τις επόμενες εβδομάδες άρχισα να σχεδιάζω κάτι που δεν θα είχα ονειρευτεί στο παρελθόν. Ένα ταξίδι. Ο Κωνσταντίνος και εγώ αποφασίσαμε να επισκεφτούμε τα ελληνικά νησιά το επόμενο καλοκαίρι, όχι ως φυγή από την οικογένειά μου, αλλά ως εορτασμός της ελευθερίας που είχα ανακτήσει. «Μαρία», μου είπε ενθουσιασμένος, «θα είναι η πρώτη φορά που θα ταξιδέψω για αμιγώς προσωπική απόλαυση εδώ και χρόνια». Το ίδιο ίσχυε και για εμένα. Όταν ανακοίνωσα τα σχέδια ταξιδιού στην οικογένεια, η αντίδρασή τους με γέμισε χαρά. Αντί για ανησυχία ή παραπόνα, έδειξαν γνήσιο ενθουσιασμό. «Μαμά», είπε ο Γιώργος, «είμαι τόσο χαρούμενος που κάνεις κάτι για τον εαυτό σου. Το αξίζεις». Η Ελένη πρόσθεσε, «Θα θέλαμε να βοηθήσουμε στις προετοιμασίες». Αυτή η απλή αλλαγή στάσης, από το να περιμένουν από εμένα, να είμαι διαρκώς διαθέσιμη σε αυτό, το να με ενθαρρύνουν να ζήσω τη δική μου ζωή, ήταν η πιο ξεκάθαρη αποδεικτικό ότι η οικογένειά μας είχε πραγματικά θεραπευτεί. Μια απόγευμα, ενώ επισκεφτόμουν τον Κύρο, Χρήστο για μερικές νομικές ρυθμίσεις σχετικές με το ταξίδι μου, μου έθεσε μια ερώτηση που με έκανε να σκεφτώ βαθιά. «Κύριος Μαρία», είπε, «αν θα μπορούσατε να μιλήσετε στον εαυτό σας πριν από 3 χρόνια, τι θα τον συμβουλεύατε?» Σκέφτηκα προσεκτικά πριν απαντήσω. Θα του έλεγα ότι η αγάπη χωρίς όρια δεν είναι αγάπη, είναι εξάρτηση. Ότι το να μάθεις να λες όχι δεν σε κάνει σκληρή, σε κάνει σοφή. Και ότι ποτέ δεν είναι αργά να διεκδικήσεις την αξιοπρέπειά σου. Εκείνο το βράδυ, η Σοφία με επισκέφτηκε με ένα ιδιαίτερο δώρο. Είχε ζωγραφίσει ένα πορτρέτο μου βασισμένο σε μια φωτογραφία από την πρόσφατη επέτειο των γενεθλίων μου. «Κύριος Μαρία», μου είπε, «ήθελα να εχμαλωτήσω τη λάμψη που έχετε στα μάτια σας τώρα. Είναι διαφορετική από οποιαδήποτε άλλη φωτογραφία σας που έχω δει». Κοιτάζοντας τη ζωγραφιά, είδα αυτό που εννοούσε. Δεν ήταν η κουρασμένη ματιά της γυναίκας που έδινε συνέχεια, αλλά η σταθερή, ήρεμη ματιά της γυναίκας που είχε μάθει να ισορροπεί το δώσιμο με την αυτοφροντίδα. Καθώς πλησίαζε το Πάσχα, η πρώτη μεγάλη οικογενειακή εορτή μετά από 3 χρόνια πραγματικής ειρήνης στην οικογένειά μας, αποφάσισα να οργανώσω κάτι ιδιαίτερο. Αντί για το παραδοσιακό δείπνο στο σπίτι μου, όπου εγώ θα έκανα όλη τη δουλειά, προτιμνά ότι κάθε άτομο θα φέρει κάτι και ότι θα μοιραστούμε τόσο την προετοιμασία όσο και τον καθαρισμό. Η οικογένεια, τους εξήγησα, σημαίνει ότι όλοι συνεισφέρουν, όχι ότι ένα άτομο κάνει τα πάντα για τους άλλους. Το πασχαλινό δείπνο έγινε το πιο χαρούμενο που είχαμε περάσει εδώ και χρόνια. Η κουζίνα ήταν γεμάτη με γέλια και συνεργασία. Ο Νίκος και ο Παύλος μαγείρεψαν μαζί, η Ελένη και η Σοφία ετοίμασαν τη σαλάτα, ο Γιώργος και ο Κωνσταντίνος φρόντισαν το κρέας. Εγώ επέβλεπα και συμβούλευα, αλλά για πρώτη φορά εδώ και δεκαετίες δεν έκανα τα πάντα μόνη μου. Κατά τη διάρκεια του δείπνου, ο Νίκος ανακοίνωσε κάτι που με γέμισε περηφάνεια. Είχε αποφασίσει να ειδικευθεί στην κοινωνική εργασία με έμφαση στην υποστήριξη ηλικιωμένων. «Γιαγιά», μου είπε, «η δική μας εμπειρία με έδωσε την έμπνευση. Θέλω να βοηθήσω άλλες οικογένειες να μάθουν αυτό που εμείς μάθαμε, ότι η αληθινή αγάπη περιλαμβάνει σεβασμό και όρια». Μετά το δείπνο, καθώς όλοι βοηθούσαν στον καθαρισμό, κοίταξα γύρω και συνειδητοποίησα ότι αυτό ήταν πώς έπρεπε να είναι πάντα μια οικογένεια, όχι ένα άτομο που δουλεύει ενώ οι άλλοι απολαμβάνουν, αλλά όλοι να συνεισφέρουν στο κοινό καλό. Η απλή πράξη του να μοιράζονται οι ευθύνες είχε γίνει σύμβολο της ίσης σχέσης που είχαμε επιτέλους χτίσει. Αργότερα εκείνο το βράδυ, καθώς έστειλα τον τελευταίο επισκέπτη και έκλεισα την πόρτα, κάθισα στο σαλόνι με ένα φλιτζάνι τσάι και αναστοχάστηκα την απίστευτη διαδρομή που είχα διανύσει. Από την ηττημένη, εκμεταλλευόμενη γυναίκα που είχα γίνει, είχα μεταμορφωθεί σε κάποια που ήξερε την αξία της και την προστάτευε. Από την μητέρα που έδινε χωρίς όρια, είχα γίνει η γιαγιά που μάθε στην οικογένειά της τη σημασία της αμοιβαιότητας. Το κινητό μου χτύπησε με ένα μήνυμα από την Εκατερίνη, τη γυναίκα που είχα αρχίσει να συμβουλεύω. «Αγαπητή Μαρία», έγραφε,
Ακολούθησα τις συμβουλές σας και σήμερα είπα όχι στον γιο μου που ήθελε άλλα χρήματα για τα καπρίτσια του. Ήταν δύσκολο, αλλά ένιωσα μία ανακούφιση που δεν περίμενα. Διαβάζοντας το μήνυμα, χαμογέλασα θυμούμενη τη δική μου πρώτη φορά που είχα βάλει όρια. Το κουράγιο είναι μεταδοτικό. Την επόμενη εβδομάδα είχα μια έκπληξη που δεν περίμενα. Ο κύριος Χρήστος με κάλεσε στο γραφείο του με μια πρόταση που με εντυπωσίασε. «Κύριος Μαρία», μου είπε, «έχω άλλους πελάτες που αντιμετωπίζουν παρόμοια προβλήματα με αυτά που εσείς αντιμετωπίσατε. Θα σας ενδιέφερε να γίνετε συνεργάτης μου σε κάποιες περιπτώσεις. Όχι ως δικηγόρος φυσικά, αλλά ως σύμβουλος που έχει ζήσει την εμπειρία. Η πρόταση με συναρπάζει. Στα 75 μου είχα βρει νέο σκοπό στη ζωή». Εκείνο το βράδυ, καθώς έγραφα στο ημερολόγιό μου, συνειδητοποίησα κάτι βαθιά σημαντικό. Η κρίση που είχε σχεδόν καταστρέψει την οικογένειά μου είχε στην πραγματικότητα γίνει η αρχή της πιο ουσιαστικής και ικανοποιητικής περίοδου της ζωής μου. Είχα μάθει ότι δεν είναι ποτέ αργά για να ξαναγεννηθείς, να ξαναβρεις τον εαυτό σου, να διδάξεις και να μάθεις. «Αγαπητή Μαρία του μέλλοντος», έγραψα, «αν διαβάζεις αυτό σε μερικά χρόνια, θυμήσου ότι η μεγαλύτερη νίκη δεν ήταν το να προστατέψεις την περιουσία σου, ήταν το να ανακτήσεις την αξιοπρέπειά σου. Ήταν το να διδάξεις στα παιδιά σου ότι η αγάπη και ο σεβασμός πάνε μαζί. Ήταν το να αποδείξεις ότι μια γυναίκα στα 70 της μπορεί ακόμη να αλλάξει τον κόσμο γύρω της με σοφία και θάρρος». Τις τελευταίες μέρες πριν το προγραμματισμένο ταξίδι μου με τον Κωνσταντίνο, η οικογένειά μου οργάνωσε ένα μικρό αποχαιρετιστήριο, πάρτι. Δεν ήταν μελαγχολικό, αλλά γιορταστικό. «Στη γιαγιά», είπε ο Νίκος υψώνοντας το ποτήρι του, «που μας έμαθε ότι η πραγματική δύναμη δεν έρχεται από το να ικανοποιείς πάντα τους άλλους, αλλά από το να σέβεσαι τον εαυτό σου αρκετά για να θέσεις όρια». Καθώς το ταξί ερχόταν για να με πάρει για το αεροδρόμιο, σταμάτησα για μια τελευταία ματιά στον κήπο μου. Τα λουλούδια ήταν στη μεγαλύτερη άνθησή τους, όμορφα, δυνατά, ζωντανά, όπως ακριβώς η οικογένειά μου, όπως ακριβώς εγώ. Μερικές φορές, ψιθύρισα στον αγέρα του πρωινού, το μεγαλύτερο ξεκίνημα είναι η σιωπή που επιλέγεις να κρατήσεις. Όχι η σιωπή της ήττας, αλλά η σιωπή της σοφίας που ξέρει ότι ορισμένα μαθήματα μιλούν δυνατότερα από τις λέξεις. Και καθώς το ταξί απομακρυνόταν, κοίταξα πίσω, όχι με νοσταλγία, αλλά με περηφάνεια. Είχα σώσει όχι μόνο την περιουσία μου, αλλά την ψυχή μου. Είχα διδάξει όχι μόνο στα παιδιά μου, αλλά και στον εαυτό μου. Είχα αποδείξει ότι η αληθινή αγάπη, προς τους άλλους και προς τον εαυτό μας, περιλαμβάνει τη σοφία να ξέρεις πότε να δώσεις και πότε να κρατήσεις, πότε να συγχωρέσεις και πότε να προστατευθείς.